Γεια σας, μαζί σας είναι η Εύα και αυτή είναι η καινούρια μου ιστορία. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να βάλετε like. Καλή ακρόαση. Ο χορός της δούκισσας του Worthington υποσχόταν να γίνει το γεγονός της σεζόν. Και κράτησε την υπόσχεσή του, μόνο που καθόλου έτσι όπως το περίμεναν οι καλεσμένοι. Η Vivian Darcy στεκόταν δίπλα σε μια κολόνα στην αίθουσα χορού, παρακολουθώντας τα ζευγάρια που χόρευαν και πότε-πότε πίνοντας λεμονάδα από ένα κρυστάλλινο ποτήρι. Η ορχήστρα έπαιζε βάλς, οι πολυέλαιοι έλαμπαν με χίλια κεριά και οι ουρές των γυναικείων φορεμάτων θρώιζαν πάνω στο παρκέ, δημιουργώντας έναν ήχο που έμοιαζε με το θρώισμα φθινοπορεινών φύλλων. Το φόρεμά της, από ροδακινή μετάξι, ήταν απολύτως ευπρεπές, το χτένισμά της τακτοποιημένο, η βεντάλια κομψή. Όλα όπως έπρεπε. Η Vivian δεν ήταν καμιά φτωχή συγγενής που την είχαν καλέσει από οίκτο. Ο πατέρας της, ο Σερ Χένρι Ντάρσι, είχε κτήμα στο Κέντ και μια απολύτως αξιοπρεπή περιουσία. Απλώς η Vivian ποτέ δεν ανήκε σε εκείνα τα κορίτσια γύρω από τα οποία στριφογυρίζουν οι μνηστήρες. Ήταν ευχάριστη, γλυκιά, αρκετά μορφωμένη και εντελώς απαρατήρητη. Vivian, η φίλη της η Σάρλοτ, στριμώχτηκε μέσα από το πλήθος, κρατώντας στα χέρια 2 ποτήρια σαμπάνια. «Κοίτα μόνο! Ο Μαρκίσιος West επιτέλους το αποφάσισε!» «Αποφάσισε τι?» ρώτησε αφηρημένα η Vivian, παρακολουθώντας ένα ζευγάρι που στροβιλιζόταν στο κέντρο της αίθουσας. «Να κάνει πρόταση στη Ροζαλίντα Φέρφαξ, φυσικά!» Η Σάρλοτ παραλίγο να χύσει τη σαμπάνια από την έξαψη. «Όλοι λένε πως σκοπεύει να το κάνει ακριβώς απόψε. Βλέπεις πως την κοιτάζει!» Η Vivian ακολούθησε το βλέμμα της και πράγματι είδε τον Μαρκίσιο Τζούλιαν West. Ψηλός, πλατής στους ώμους, με σκούρα μαλλιά και επιβλητικό παράστημα, στεκόταν στον απέναντι τοίχο και κοιτούσε τη δεσποινίδα Φέρφαξ με την έκφραση ανθρώπου που είχε συνηθίσει να παίρνει αυτό που θέλει. Η Ροζαλίντα Φέρφαξ, η καλονή της σεζόν. Χρυσαφένιες μπούκλες, πορσελάνινη επιδερμίδα, κορμιαντάξιο των πινάκων των παλιών μπασκάλων, κόρη υποκόμη, πλούσια κληρονόμος, βασίλισσα κάθε χορού. «Ταιριάζουν ιδανικά ο ένας τον άλλον», συμφώνησε η Vivian. «Όμορφο ζευγάρι». Και βέβαια, αν και λένε πως η Ροζαλίντα καθυστερεί την απάντησή της εδώ και 2 μήνες. Ο καημένος ο Μαρκίσιος πρέπει να λιώνει από την αβεβαιότητα. Η Vivian χαμογέλασε μέσα στο ποτήρι της. Ο Μαρκίσιος Τζούλιαν West δεν έμοιαζε με άνθρωπο που λιώνει για οτιδήποτε. Μάλλον έμοιαζε με εκείνον που δίνει διαταγές και οι υπόλοιποι σπέβδουν να τις εκτελέσουν. Η μουσική τελείωσε και τα ζευγάρια άρχισαν να σκορπίζουν. Ο Μαρκίσιος κατευθύνθηκε αποφασιστικά προς τη Ροζαλίντα. Εκείνη στεκόταν περιστοιχισμένη από θαυμαστές, αερίζοντας τον εαυτό της με τη βεντάλια και διηγούμενη ζωηρά κάτι. Μόλις είδε τον West, σώπασε. «Τώρα θα γίνει», ψιθύρισε η Σάρλοτ, γατζωμένη στο χέρι της Vivian. Όλη η αίθουσα σαν να κράτησε την ανάσα της. Οι συζητήσεις κόπασαν. Ακόμη και οι μουσικοί πάγωσαν με τα όργανα έτοιμα. Ο Μαρκίσιος υποκλήθηκε στη Ροζαλίντα και της είπε κάτι. Εκείνη χαμογέλασε, του έδωσε το χέρι της. Απομακρύνθηκαν προς τα ψηλά παράθυρα που έβλεπαν στον κήπο. «Ρομαντικό», ανάσανε η Σάρλοτ. «Της κάνει πρόταση κάτω από τα αστέρια». Η Vivian σιώπησε. Κάτι στη στάση της Ροζαλίντα της φάνηκε παράξενο. Η κοπέλα στεκόταν υπερβολικά ίσια, υπερβολικά τεταμένη. Η βεντάλια στα χέρια της κινούνταν πιο γρήγορα από το συνηθισμένο. Ο Μαρκίσιος μιλούσε. Μιλούσε πολλή ώρα. Η Ροζαλίντα άκουγε χωρίς να τον διακόπτει. Και ύστερα κούνησε το κεφάλι της. «Όχι», ψιθύρισε η Σάρλοτ. «Όχι, όχι, όχι». Όμως η Ροζαλίντα αναμφίβολα κουνούσε το κεφάλι της. Τα χείλη της κινούνταν, εξηγούσε κάτι. Ο Μαρκίσιος πάγωσε. Ακόμη και από απόσταση η Vivian διέκρινε πώς άλλαξε το πρόσωπό του, σαν να πέτρωσε. Η Ροζαλίντα είπε ακόμη κάτι, έκανε μια υπόκλιση και γύρισε να φύγει, μα στα μισά σταμάτησε, στράφηκε και πρόσθεσε μερικές ακόμη λέξεις. Ο Μαρκίσιος δεν κουνήθηκε καν. Ύστερα η Ροζαλίντα χαμογέλασε με εκείνο το λαμπερό χαμόγελο με το οποίο συνήθως χάριζε όλη την αίθουσα και χάθηκε μέσα στο πλήθος. «Τον απέρριψε», είπε αποσβολωμένη η Σάρλοτ. Η Ροζαλίντα Φέιρφαξ απέρριψε τον Μαρκίσιο West. «Θεέ μου, κανείς δεν το περίμενε αυτό».
Η Βίβιεν κοιτούσε το Μαρκίσιο. Εκείνος συνέχιζε να στέκεται δίπλα στο παράθυρο, κοιτάζοντας το κενό. Τα χέρια του σφίχτηκαν σε γροθιές. Ακόμη και από την άλλη άκρη της αίθουσας ένιωθε τα κύματα οργής που έβγαιναν από πάνω του. «Καημένος», αναστέναξε συμπονετικά η Σάρλοτ. «Πρέπει να είναι στετριμμένος». Η Βίβιεν κούνησε το κεφάλι, όχι από θλίψη, από περηφάνεια. Η περηφάνεια του είχε πληγωθεί και έμοιαζε σαν να ήταν έτοιμος να κάνει κάτι κομμάτια. Γύρω τους ήδη ανέβαιναν ψίθυροι. Οι καλεσμένοι κουτσομπόλευαν, κρυμμένοι πίσω από βεντάλιες και ποτήρια. Τον απέρριψε δημόσια. Τι θάρρος! Λένε πως είναι ερωτευμένη με κάποιον άλλον. «Καημένε Μαρκίσιε, τι ταπείνωση!» Η Βίβιεν είδε τους ώμους του West να σφίγγονται. Άκουγε. Φυσικά και άκουγε. Όλη η αίθουσα συζητούσε την απόρριψή του και τότε εκείνος γύρισε το κεφάλι. Τα βλέμματά τους συναντήθηκαν μέσα στην αίθουσα. Η Βίβιεν πάγωσε, πιέζοντας το ποτήρι στο στήθος της. Τα σκοτεινά του μάτια κοιτούσαν κατευθείαν εκείνη με τέτοια ένταση που ένιωσε το αίμα να ανεβαίνει στα μάγουλά της. Και ύστερα άρχισε να έρχεται προς το μέρος της. Ευθεία μέσα από την αίθουσα, χωρίς να δίνει σημασία στους συγκεντρωμένους καλεσμένους, χωρίς να αποστρέφει το βλέμμα. «Βίβιεν», ψιθύρισε η Σάρλοτ, «έρχεται σε σένα. Ο Μαρκίσιος West έρχεται σε σένα». «Άλλον στέκομαι στο δρόμο του προς την έξοδο», μουρμούρισε η Βίβιεν προσπαθώντας να κάνει πίσω. Όμως ήταν ήδη αργά. Ο Μαρκίσιος σταμάτησε ακριβώς μπροστά της και υποκλίθηκε. «Lady Vivian Darcy». Η φωνή του ήταν χαμηλή, ελαφρώς βραχνή. «Θα μου κάνετε την τιμή να χορέψετε μαζί μου». Όλος ο γύρο θόρυβος κόπασε. Όλοι τους κοιτούσαν. Η Βίβιεν ανοιγόκλεισε τα μάτια. «Εγώ... συγγνώμη?» «Χορός», επανέλαβε εκείνος υπομονετικά, αλλά στα μάτια του χόρευαν επικίνδυνες σπίθες. «Το επόμενο βάλς, αν έχετε την καλοσύνη». Δεν ήταν ερώτηση. Ήταν διαταγή τιμένη με τη μορφή ευγενικής παράκλησης. «Εγώ... φυσικά, κυριέ μου». Η Βιβιέν έκανε υπόκλιση, μη ξέροντας τι άλλο θα μπορούσε να απαντήσει. Η ορχήστρα άρχισε να παίζει νέο βάλς. Ο Μαρκίσιος πήρε το χέρι της και την οδήγησε στο κέντρο της αίθουσας. Η παλάμη του ήταν ζεστή, η λαβή του δυνατή. Η Βιβιέν με τα βίας προλάβαινε να τον ακολουθήσει. Πήραν θέση. Το χέρι του ακούμπησε στη μέση της. Εκείνη έβαλε το δικό της στον ώμο του. Και στροβιλίστηκαν. Ο Μαρκίσιος χόρευε άψογα, με σιγουριά, με ακρίβεια, οδηγώντας την έτσι ώστε η Βιβιέν δεν χρειαζόταν καν να σκέφτεται τα βήματα. Αλλά δεν την κοιτούσε. Κοιτούσε κάπου πάνω από το κεφάλι της και τα σαγόνια του ήταν σφιγμένα. «Κύριέ μου», άρχισε προσεκτικά η Βιβιέν, «εσείς είστε καλά?» «Θαυμάσια», έκοψε εκείνος. «Μοιάζετε σαν να θέλετε να σκοτώσετε κάποιον». Επιτέλους την κοίταξε. Στα μάτια του φάνηκε κάτι σαν έκπληξη. «Διορατική, λέει η Βιβιέν». «Όχι ιδιαίτερα», προσπάθησε να χαμογελάσει. «Όλη η αίθουσα τώρα συζητά αυτό που συνέβη». «Ας συζητούν». Την γύρισε μέσα στη βίνη του βάλς. «Σύντομα θα έχουν νέο θέμα συζήτησης». «Ποιο?» Ο Μαρκίσιος σιώπησε για λίγο. Ύστερα είπε «Τον αραβώνα μας». Η Βίβιεν σκόνταψε. Μόνο το δυνατό του χέρι την κράτησε από το να πέσει. «Τι?» ξεφύσισε εκείνη. «Με ακούσατε πολύ καλά». Εκείνος συνέχισε να χορεύει σαν να μην συνέβαινε τίποτα. «Ζητώ το χέρι σας», λέει η Βίβιεν. «Εσείς αστιεύεστε». Προσπάθησε να ελευθερωθεί, αλλά εκείνος δεν την άφηνε. «Κύριε μου, αυτό είναι ακατάλληλο αστείο». «Ποτέ δεν ήμουν πιο σοβαρός». «Μα γιατί?» Η Βίβιεν ένιωσε τον πανικό να ανεβαίνει στο στήθος της. «Μόλις τώρα η δεσποινής Φέιφαξ». «Ακριβώς γι' αυτό». Η φωνή του έγινε σκληρότερη. «Εκείνη πιστεύει πως θα θρηνήσω για την απόρριψή της, πως θα υποφέρω, πως θα ταπεινωθώ ζητώντας της να ξανασκεφτεί την απόφασή της». «Και θέλετε να αποδείξετε πως δεν είναι έτσι?» «Ακριβώς». Η Βίβιεν τον κοιτούσε μη πιστεύοντας τα αυτιά της. «Δεν μπορούσε να είναι τόσο... τόσο πολύ θέλετε να με παντρευτείτε από εκδίκηση?» ρώτησε αργά. «Ας το ονομάσουμε επίδειξη αδιαφορίας». Εκείνος χαμογέλασε ειρωνικά, μα το χαμόγελο δεν άγγιξε τα μάτια του.
Η Ροζαλίντα Φέιρφαξ νομίζει πως είναι αναντικατάστατη, πως θα θρηνώ για μήνες την απόρριψή της. Φανταστείτε το πρόσωπό της όταν μάθει πως είμαι ήδη αραβωνιασμένος με κάποια άλλη. Σήμερα κιόλας. «Είστε τρελός», ξεφύσισε η Βίβιεν. «Ίσως, αλλά η πρόταση ισχύει ακόμη. Θα αρνηθώ». «Γιατί?» «Επειδή είναι παράλογο». Η Βίβιεν με τα βία συγκρατιόταν να μην υψώσει τη φωνή. «Θέλετε να με χρησιμοποιήσετε ως όπλο στη μικρή σας εκδίκηση?» «Δεν είναι και τόσο μικρή», αντέτεινε εκείνος. «Και εσείς θα πάρετε τον τίτλο της Μαρκισίας. Θέση, πλούτο. Πείτε μου, Λέδη Βίβιεν, πόσες προτάσεις λάβατε τις τελευταίες 3 σεζόν?» Το χτύπημα πέτυχε κατευθείαν το στόχο. Η Βίβιεν ένιωσε το πρόσωπό της να φλέγεται. «Δεν είναι δική σας δουλειά». «Καμία», συνέχισε εκείνος ανελαίητα. «Επειδή είστε υπερβολικά έξυπνοι για τους ανόητους και όχι αρκετά όμορφοι για όσους αναζητούν μόνο εμφάνιση. Έχετε κολλήσει στη μέση, Λέδη Βίβιεν, και θα περάσετε την υπόλοιπη ζωή σας χορεύοντας με ξαδέλφους και φίλους του πατέρα σας. Καλύτερα έτσι, παρά σε γάμο με έναν άνθρωπο που βλέπει σε μένα μόνο εργαλείο εκδίκησης. Γιατί όχι?» Έσκυψε πιο κοντά και η ανάσα του άγγιξε τον κρόταφό της. «Τουλάχιστον αυτό είναι τίμιο. Δεν θα σας πω ψέματα για αγάπη. Δεν θα σας υποσχεθώ πάθος, αλλά θα σας σέβομαι. Και θα λάβετε όλα όσα ανήκουν στη Μαρκισία West. Εκτός από έναν σύζυγο που θέλει πραγματικά να είναι μαζί της», ολοκλήρωσε η Βίβιεν. «Η αγάπη είναι υπερεκτιμημένο συναίσθημα». Εκείνος ίσιοσε. «Εμποδίζει τη λογική σκέψη. Κάνει τους ανθρώπους αδύναμους. Προτιμώ τη λογική προσέγγιση». Το βάλς τελείωνε. Η μουσική επιβραδυνόταν. Τα ζευγάρια άρχιζαν να σκορπίζουν. Ο Μαρκίσιος σταμάτησε, αλλά δεν άφησε το χέρι της. «Σκεφτείτε το, Λέδη Βίβιεν», είπε χαμηλόφωνα. «Έχετε διορία μέχρι αύριο το μεσημέρι. Θα περιμένω την απάντησή σας στο πάρκο, δίπλα στη λίμνη. Αν συμφωνήσετε, ελάτε. Αν όχι», ανασήκωσε τους ώμους. «Θα βρω άλλη. Άλλο θύμα της εκδίκησής σας», δεν συγκρατήθηκε εκείνη. Εκείνος χαμογέλασε ειρωνικά. «Μπορείτε να το ονομάσετε όπως θέλετε, αλλά η πρόταση είναι έντιμη. Δεν σκοπεύω να σας κάνω δυστυχισμένη, Λέδη Βίβιεν. Απλώς δεν σκοπεύω να σας κάνω ούτε ευτυχισμένη». «Τι ενθαρρυντικό», τράβηξε το χέρι της από την παλάμη του. «Η ειλικρίνεια είναι σπάνια αρετή στην κοινωνία μας». Εκείνος υποκλίθηκε. «Ως αύριο, Λέδη Βίβιεν, ή και όχι». Και γύρισε και έφυγε, αφήνοντάς την να στέκεται στη μέση της αίθουσας κάτω από τα βλέμματα εκατοντάδων περίεργων ματιών. Έχει τρελαθεί. Η Σάρλοτ περπατούσε πάνω κάτω στο σαλόνι της έπαυλης στον Ντάρση κουνώντας τα χέρια. Εντελώς, απολύτως, οριστικά έχει τρελαθεί. Η Βίβιεν καθόταν σε μια πολυθρόνα δίπλα στο τζάκι, κρατώντας με τα 2 της χέρια ένα φλιτζάνι ζεστή σοκολάτα. Ήταν πολύ μετά τα μεσάνυχτα, αλλά δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Τα λόγια του Μαρκισίου αντιχούσαν στο κεφάλι της ξανά και ξανά. «Είναι απλώς ένας πληγωμένος, περήφανος άντρας», είπε κουρασμένα, «που χρειάζεται να αποδείξει ότι δεν υποφέρει. Και γι' αυτό είναι έτοιμος να παντρευτεί την πρώτη που θα βρει μπροστά του». Η Σάρλοτ σταμάτησε μπροστά της. «Βίβιεν, δεν σκέφτεσαι στα σοβαρά να εξετάσεις την πρότασή του, έτσι δεν είναι?» «Όχι», απάντησε η Βίβιεν, ύστερα μετά από παύση. «Δεν ξέρω. Ίσως». «Θεέ μου», η Σάρλοτ σοριάστηκε στην απέναντι πολυθρόνα. «Το σκέφτεσαι στα αλήθεια?» Η Βίβιεν ήπιε μια γουλιά σοκολάτα. Ήταν γλυκιά, πυκνή, καυτή. «Άκου», άρχισε αργά. «Καταλαβαίνω πώς ακούγεται. Τρέλα, παραλογισμός, αλλά έχει δίκιο». Η Βίβιεν σήκωσε το βλέμμα. «Σε 3 σεζόν δεν μου έγινε ούτε μία πρόταση, ούτε μία, Σάρλοτ. Ήδη ακούω πώς ψιθυρίζουν πίσω από την πλάτη μου. Η καημένη Βίβιεν πάλι με άδεια χέρια. Θα μείνει γεροντοκόρη. Θα καταλήξει να ζει με τον αδελφό της και να μεγαλώνει τα παιδιά του. Αυτό είναι σκληρό. Είναι αλήθεια». Η Βίβιεν έβαλε το φλιτζάνι στο τραπεζάκι. «Και ο Μαρκίσιος μου προσφέρει διέξοδο, τίτλο, θέση, σεβασμό.
και ζωή με έναν άνθρωπο που δεν σε αγαπά. Οι περισσότεροι γάμοι στον κύκλο μας είναι χωρίς αγάπη, αντέτεινε η Βίβιεν. Οι γονείς παντρεύουν τα παιδιά από συμφέρον, για γη, τίτλους, διασυμβέσεις. Γιατί αυτό είναι χειρότερο? Επειδή σου λέει ξεκάθαρα ότι σε χρησιμοποιεί. Η Βίβιεν γέλασε σύντομα και άθιμα. Ξέρεις, υπάρχει κάτι αναζωογονητικό σε αυτό. Δεν ψεύδεται, δεν προσποιείται. Απλώς λέει, ορίστε οι όροι, αποφάσισε μόνη σου. Η Σάρλοτ κούνησε το κεφάλι. Αξίζεις περισσότερα, Βίβιεν. Αξίζεις κάποιον που θα σε αγαπά. Ίσως. Η Βίβιεν σηκώθηκε και πήγε στο παράθυρο. Το φεγγάρι φώτιζε τον κήπο με ασημένιο φως. Αλλά κι αν αυτός ο κάποιος δεν εμφανιστεί ποτέ, αν περάσω χρόνια περιμένοντας και ύστερα βρεθώ 40 χρονών γεροντοκόρη, που έχασε την ευκαιρία της. Μα είναι εκδίκηση, Βίβιεν. Θέλει να θυμώσει τη Ροζαλίντα. Ας είναι. Η Βίβιεν γύρισε προς το μέρος της. Τι με νοιάζει εμένα η Ροζαλίντα Φέιρφαξ? Εκείνη δέχτηκε δεκάδες προτάσεις και απέρριψε τον πιο περιζήτητο γαμπρό του Λονδίνου. Είναι ελεύθερη να κάνει την επιλογή της, όπως κι εγώ. Η Σάρλοτ σιώπησε για πολλή ώρα. Ύστερα ρώτησε ήσυχα. Στα αλήθεια θα πας αύριο στη λίμνη? Η Βίβιεν κοίταξε το φεγγάρι. Δεν ξέρω, παραδέχτηκε. Ειλικρινά, δεν ξέρω. Το πρωί ήταν δροσερό. Η Βίβιεν ξύπνησε νωρίς, πριν ακόμη μπει η καμαριέρα στο δωμάτιο με το δίσκο του πρωινού. Ήταν ξαπλωμένη, κοιτάζοντας τη ζωγραφισμένη οροφή και προσπαθούσε να καταλάβει τι ένιωθε. Φόβο? Ναι. Έξαψη? Επίσης ναι. Την παραφροσύνη όλης αυτής της κατάστασης? Αναμφίβολα. Αλλά υπήρχε και κάτι άλλο. Περιέργεια. Ενδιαφέρον για έναν άνθρωπο που είχε δηλώσει τόσο απροκάλυπτα τις προθέσεις του, που δεν έπαιζε σύμφωνα με τους κανόνες, που ήταν αρκετά απερίσκεπτος ώστε να κάνει πρόταση σε μια κοπέλα την οποία μόλις και με τα βίας γνώριζε, απλώς για να πικάρει μια άλλη. Η Βιβιέν σηκώθηκε και πήγε στην ντουλάπα. Τα χέρια της από μόνα τους άπλωσαν προς το απλό φόρεμα περιπάτου από πράσινη μουσελίνα. Τύθηκε αργά, προσεκτικά. Έφτιαξε τα μαλλιά της, διάλεξε καπέλο, φόρεσε γάντια και ύστερα στάθηκε μπροστά στον καθρέφτη και κοίταξε το είδωλό της. Συνηθισμένο πρόσωπο. Όχι καλονή, αλλά ούτε και άσχημη. Έξυπνα μάτια, αποφασιστικό πηγούνι, χείλη που πολύ συχνά σφίγγονταν σε ηρωνικό χαμόγελο. «Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να το κάνεις αυτό?» ρώτησε το είδωλό της. Το είδωλο δεν απάντησε. Μα όταν το ρολόι χτύπησε 11:30, η Βίβιεν ήδη περπατούσε στο μονοπάτι του πάρκου προς τη λίμνη. Ο Μαρκίσιος Τζούλιαν Γουέστ στεκόταν δίπλα στο νερό, παρακολουθώντας τις πάπιες. Φορούσε σκούρο φράκο, ανοιχτόχρωμη παντελώνα και ψηλές μπότες. Κρατούσε το καπέλο στα χέρια και ο άνεμος ανακάτευε τα σκούρα μαλλιά του. Ακούγοντας βήματα, γύρισε. Τα βλέμματά τους συναντήθηκαν. Η Βίβιεν σταμάτησε λίγα βήματα μακριά του, σφίγγοντας το ρεντικίλ με τα δύο χέρια. «Ήρθα», είπε. «Το βλέπω». Στη φωνή του ακούστηκε κάτι που έμοιαζε με ανακούφιση. «Αυτό σημαίνει...» «Θέλω να θέσω όρους», τον διέκοψε η Βίβιεν. Τα φρύδια του Μαρκισίου ανέβηκαν. «Όρους?» «Ναι». Εκείνη σήκωσε το πηγούνι. «Αν πρόκειται να παντρευτούμε για πραγματιστικούς λόγους, τότε ας είμαστε απόλυτα πραγματιστές». Οι άκρες των χειλιών του σάλεψαν σε συγκρατημένο χαμόγελο. «Σας ακούω». «Πρώτον», η Βίβιεν σήκωσε ένα δάχτυλο. «Καθόλου ψέματα. Ξέρουμε και οι δύο γιατί το χρειάζεστε εσείς αυτό. Αλλά δεν θέλω στην κοινωνία να με θεωρούν χαζούλα που δεν καταλαβαίνει τι συμβαίνει. Γι' αυτό δημοσίως παίζουμε το ρόλο ευπρεπού ζευγαριού. Στο σπίτι είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας». «Σύμφωνος». «Δεύτερον, σεβασμός. Μου τον υποσχεθήκατε, τον απαιτώ. Καμία ερωμένη, τουλάχιστον τον πρώτο χρόνο. Καμία δημόσια ταπείνωση, κανένα κουτσομπολιό». «Λογικό», έγνεψε. «Τι άλλο?» «Τρίτον», η Βιβιέ πήρε βαθιά ανάσα. «Αν σε ένα χρόνο καταλάβουμε και οι δύο πως αυτό είναι ανυπόφορο, θα συζητήσουμε τις δυνατότητες. Χωριστή διαμονή, κάτι άλλο, δεν θέλω να είμαι παγιδευμένη». Ο Μαρκίσιος σιώπησε για πολλή ώρα, κοιτάζοντάς την με απροκάλυπτο ενδιαφέρον.
«Είστε εκπληκτική γυναίκα, Lady Vivian», είπε τελικά. Οι περισσότερες κοπέλες απλώς θα συμφωνούσαν ή θα αρνούνταν αγανακτισμένες. Εσείς όμως θέτετε όρους, σαν έμπειρος διπλωμάτης. «Προτιμώ να ξέρω σε τι μπαίνω», απάντησε εκείνη. «Λοιπόν, συμφωνείτε?» Εκείνος άπλωσε το χέρι. «Συμφωνώ». Η Βιβιά κοίταξε την παλάμη του. Ήταν η στιγμή μετά την οποία δεν θα υπήρχε επιστροφή. Η στιγμή που θα έδαινε τη ζωή της με έναν άνθρωπο που έλεγε απροκάλυπτα πως την παντρευόταν από εκδίκηση. Αλλά την ίδια στιγμή ήταν και η στιγμή που επέλεγε η ίδια. Δεν περίμενε τον καιρό της. Δεν ήλπιζε σε θαύμα. Απλώς έκανε επιλογή. Έβαλε το χέρι της στο δικό του. «Τότε ναι, κυριέ μου», είπε σταθερά. «Συμφωνώ να γίνω σύζυγός σας». Τα δάχτυλά του έκλεισαν γύρω από την παλάμη της. Ζεστά, δυνατά, απροσδόκητα τρυφερά. «Τζούλιαν», είπε ήσυχα. «Να με λέτε Τζούλιαν. Αν πρόκειται να παντρευτούμε, οι τυπικότητες περιτεύουν». «Τότε Βίβιεν», προσπάθησε εκείνη να χαμογελάσει, μα της βγήκε λίγο στραβά. «Απλώς Βίβιεν». Στέκονταν κρατώντας ο ένας το χέρι του άλλου, δίπλα στη λίμνη, όπου κολυμπούσαν πάπιες και θρώιζαν καλάμια. Κάπου μακριά γελούσαν παιδιά που περπατούσαν με την παραμάνα τους. Η ζωή συνεχιζόταν, συνηθισμένη και μετρημένη. Και εκείνοι μόλις είχαν πάρει μια απόφαση που θα άλλαζε τα πάντα. «Πότε θέλετε να ανακοινώσουμε τον Αλαβώνα?» ρώτησε η Βίβιεν, προσπαθώντας η φωνή της να ακούγεται ήρεμη. «Απόψε», απάντησε ο Τζούλιαν. «Η κόμισσα Χόλμπορν έχει δεξίωση. Η Ροζαλίντα θα είναι εκεί». «Φυσικά, όλα για να το δει η Ροζαλίντα», η Βίβιεν αναστέναξε. «Πραγματικά δεν μπορείτε απλώς να αφήσετε την προσβολή πίσω σας». «Όχι», κούνησε το κεφάλι. «Δεν μπορώ». Με απέρριψε δημόσια, ταπεινώνοντάς με μπροστά σε όλη την κοινωνία. Θέλω να δει πως δεν με νοιάζει, πως δεν σημαίνει τίποτα, ακόμη κι αν είναι ψέμα. Τα δάχτυλά του σάλεψαν μέσα στο χέρι της. «Δεν είναι ψέμα», είπε σκληρά. «Ως αύριο θα γίνει αλήθεια». Η Βίβιεν τον κοίταξε στα μάτια. Σκοτεινά, γεμάτα κρυφό πόνο που έκρυβε τόσο προσεκτικά πίσω από μάσκα ψυχρότητας. Ξαφνικά τον λυπήθηκε. Και λυπήθηκε και τον εαυτό της. Δύο άνθρωποι που συμφώνησαν σε ένα γάμο όχι από αγάπη, αλλά από περηφάνεια και απελπισία. Τι θα έβγαινε από αυτό? Η Βίβιεν δεν ήξερε, μα φαίνεται πως σύντομα θα το μάθαινε. Κεφάλαιο δεύτερο. Η είδηση του αραβώνα του Μαρκισίου West και της Λέβης Vivian Darcy διαδόθηκε στο Λονδίνο με την ταχύτητα επιδημίας. Ως τις 3 το απόγευμα την ήξεραν σε κάθε σαλόνι του Μέιφερ. Η Vivian καθόταν στο μπουντουάρ και ακούγε τη μητέρα της, τη Lady Elizabeth Darcy, να μετρά το δωμάτιο με βήματα, πότε-πότε υψώνοντας τα χέρια. «Ο Μαρκίσιος West», επαναλάμβανε για πολλοστή φορά. «Vivian, αγαπημένη μου, καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Θα γίνεις Μαρκισία. Θα έχεις μία από τις μεγαλύτερες περιουσίες στην Αγγλία». «Ναι, μαμά, καταλαβαίνω», απάντησε υπομονετικά η Vivian, παρακολουθώντας την καμαριέρα να της φτιάχνει τα μαλλιά. «Μα πώς συνέβη?» Η Lady Elizabeth σταμάτησε μπροστά στον καθρέφτη. «Χθες έκανε πρόταση στη Ροζαλίντα Φέιρφαξ και σήμερα είναι αραβωνιασμένος μαζί σου. Αυτό είναι... «Ραγδαίο», πρότεινε η Vivian. «Ήθελα να πω εκπληκτικό». Η μητέρα κάθισε στην άκρη του καναπέ. «Γλυκιά μου, δεν θέλω να φανώ αδιάκριτη, αλλά εκείνος ξέρει πως δεν μοιάζεις με τη δεσποινίδα Φέιρφαξ». Η Vivian παραλίγο να γελάσει. Η ευθύτητα της μητέρας της καμιά φορά ήταν αφοπλιστική. «Μαμά, νομίζω πως ακριβώς γι' αυτό μου έκανε πρόταση». «Τι εννοείς?» Η Vivian κοίταξε το είδωλό της. Η καμαριέρα έπλεκε στα καστανά μαλλιά της μία κλωστή από μαργαριτάρια. Το φόρεμα για τη βραδινή δεξίωση περίμενε ήδη πάνω στο κρεβάτι, από σκούρο ροζ μετάξι, με κοντά μανίκια και βαθύ ντεκολτέ. Ευπρεπές, αλλά όχι προκλητικό. «Εννοώ πως ο Μαρκίσιος είναι πρακτικός άνθρωπος», είπε προσεκτικά. «Αναζητά σύζυγο που θα ανταποκρίνεται στις προσδοκίες του, τίποτε παραπάνω». Η Lady Elizabeth συνοφριώθηκε. «Αυτό ακούγεται αρκετά ψυχρό». «Πολύ γάμοι είναι ψυχρή, μαμά, αλλά αξιοσέβαστη». «Vivian», η μητέρα πήρε το χέρι της. «Είσαι σίγουρη? Ξέρω πως οι τελευταίες σεζόν δεν ήταν εύκολες για σένα,
αλλά δεν αξίζει να παντρευτείς μόνο και μόνο για να μην μείνεις γεροντοκόρη. Η Βίβιεν έσφιξε τα δάχτυλα της μητέρας της. «Μαμά, δεν συμφώνησα από απελπισία. Συμφώνησα επειδή είναι λογικό. Ο Μαρκίσιος είναι ειλικρινής μαζί μου. Δεν υπόσχεται αγάπη, αλλά υπόσχεται σεβασμό. Αυτό είναι περισσότερο από ό,τι παίρνουν πολλές γυναίκες». Η Λέιβι Ελίζαμπεθ αναστέναξε. «Θέλω απλώς να είσαι ευτυχισμένη». «Θα είμαι». Η Βίβιεν χαμογέλασε, προσπαθώντας να βάλει στο χαμόγελο τη σιγουριά που δεν ένιωθε. «Το υπόσχομαι». Η μητέρα τη φίλησε στο μέτωπο και βγήκε, αφήνοντας τη Βίβιεν μόνη με την καμαριέρα και τις σκέψεις της. Ευτυχισμένη. Παράξενη λέξη. Η Βίβιεν δεν ήταν σίγουρη πως ήξερε τι σήμαινε. Ήξερε το αρκετά, το ήρεμα, το απασχολημένη. Αλλά ευτυχισμένη. «Γλυκιά μου, Λέιβι». Η καμαριέρα της έδωσε ένα μικρό καφρεφτάκι. «Πείτε πώς σας πάει». Η Βίβιεν κοίταξε. Τα μαλλιά της ήταν πιασμένα ψηλά, με μερικές μπούκλες να πλαισιώνουν το πρόσωπο. Τα μαργαριτάρια άστραφταν απαλά στο φως των κεριών. Έδειχνε ευπρεπής, κατάλληλη για μαρκησία. «Υπέροχα, Άννη», είπε. «Ευχαριστώ». Κάπου κάτω χτύπησε το ρολόι. 6 το απόγευμα. Σε 1 ώρα θα ερχόταν να την πάρει ο Τζούλιαν και θα πήγαιναν μαζί στη δεξίωση της κόμισσας Χόλμπορν. Η Βίβιεν σηκώθηκε και πήγε στο παράθυρο. Ο δρόμος ήταν ζωηρός. Άμαξες κυλούσαν πάνω στο οδόστρωμα. Έμποροι βιαλαλούσαν τα εμπορεύματά τους, παιδιά έπαιζαν δίπλα στο συντριβάνι. Ένα συνηθισμένο λονδρέζικο βράδυ. Μα για αυτήν, αυτό το βράδυ θα ήταν κάθε άλλο παρά συνηθισμένο. Σήμερα θα εμφανιζόταν για πρώτη φορά δημόσια ως αραβωνιαστικιά του Μαρκισίου West. Σήμερα η Ροζαλίντα Φέιρφαξ θα έβλεπε πόσο γρήγορα ξεχάστηκε η απόρριψή της. Η Βίβιεν ένιωσε ένα τσίμπημα συνείδησης. Συμμετείχε σε εκδίκηση κάποιου άλλου. Χρησιμοποιούσε τον εαυτό της ως όπλο σε ένα παιχνίδι του οποίου τους κανόνες δεν καταλάβαινε ως το τέλος. Μα ήταν αργά να μετανιώσει. Η απόφαση είχε ληφθεί. Έμενε μόνο να διανύσει αυτόν τον δρόμο ως το τέλος. Ο Τζούλιαν έφτασε ακριβώς στις 7. Η Βίβιεν άκουσε τον υπηρέτη να ανοίγει την πόρτα, τα βήματα στο χολ, τον πατέρα της να καλωσορίζει θερμά τον μέλλοντα γαμπρό. Κατέβηκε τη σκάλα αργά, κρατώντας την κουπαστή. Το φόρεμα θρώιζε σε κάθε βήμα. Τα μαργαριτάρια δρόσιζαν το λαιμό της. Ο Τζούλιαν στεκόταν στο χολ μιλώντας με τον πατέρα της. Φορούσε σκούρο μπλε φράκο, κατάλευκο μαντίλι και ανοιχτόχρωμη παντελώνα. Τα μαλλιά του ήταν προσεκτικά χτενισμένα και έμοιαζε ενσάρκωση αριστοκρατικής αξιοπρέπειας. Ακούγοντας τα βήματά της, σήκωσε το κεφάλι. Τα βλέμματά του συναντήθηκαν. Κάτι πέρασε από τα καστανά του μάτια. Έκπληξη, έγκριση. Η Βιβιέν δεν μπορούσε να καταλάβει. «Λέιδη Βιβιέν», πλησίασε στη σκάλα και άπλωσε το χέρι, βοηθώντας την να κατέβει. «Είστε υπέροχοι». «Σας ευχαριστώ, κυριέ μου». Δέχτηκε το χέρι του. Τα δάχτυλά του ήταν ζεστά μέσα από το γάντι. «Τζούλιαν», της υπενθύμησε χαμηλόφωνα, «θυμηθείτε τη συμφωνία μας». «Τζούλιαν», επανέλαβε υπάκουα εκείνη και μια παράξενη αίσθηση πέρασε πάνω από το δέρμα της, υπερβολικά οικία, υπερβολικά προσωπική. Ο πατέρας τους κοιτούσε με ικανοποιημένο χαμόγελο. «Υπέροχο ζευγάρι», ανακοίνωσε. «Ελίζαμπεθ, έλα να δεις πόσο ωραία δείχνουν μαζί». Η μητέρα κατέβηκε, αναστέναξε, ύψωσε τα χέρια και άρχισε να φροντίζει διορθώνοντας το σάλι της Βιβιέν και δίνοντας τελευταίες συμβουλές. «Να φερθείς αξιοπρεπώς, γλυκιά μου. Μη μιλάς πολύ. Να χαμογελάς, αλλά όχι υπερβολικά πλατιά. Και να θυμάσαι». «Μαμά», η Βιβιέν τη σταμάτησε απαλά, «όλα θα πάνε καλά». Ο Τζούλιαν της πρόσφερε το χέρι. «Έτοιμη?» Η Βιβιέν έγνεψε, μη εμπιστευόμενη τη φωνή της. Βγήκαν προς την άμαξα. Ο υπηρέτης άνοιξε την πόρτα, τη βοήθησε να ανέβει. Ο Τζούλιαν κάθισε απέναντί της και η άμαξα ξεκίνησε. Τα πρώτα λεπτά ταξίδεψαν σιωπηλά. Η Βιβιέν κοιτούσε έξω από το παράθυρο, παρατηρώντας τα σπίτια που περνούσαν. Ο Τζούλιαν καθόταν ακίνητος, κοιτάζοντας κάπου στο κενό. «Είστε νευρικοί?» ρώτησε τελικά. Η Βιβιέν γύρισε. «Θα έπρεπε?» Οι περισσότερες νύφες αγχώνονται πριν από την πρώτη δημόσια εμφάνιση. «Δεν είμαι οι περισσότερες νύφες», απάντησε εκείνη.
Και ο αραβώνας μας δεν μοιάζει με τους περισσότερους αραβώνες. Οι άκρες των χιλιών του σάλεψαν. Δίκιο. «Και εσείς αγχώνεστε?» ρώτησε η Βίβιεν. «Όχι», κούνησε το κεφάλι. «Θέλω απλώς να τελειώσει». «Η εκδίκηση ή η βραδιά?» «Και τα δύο». Η Βίβιεν ακούμπησε στην πλάτη του καθίσματος. «Ξέρετε, Τζούλιαν, ακόμη δεν καταλαβαίνω. Η Ροζαλίντα Φέιρφαξ είναι απλώς μια κοπέλα που σας απέρριψε. Γιατί είναι τόσο σημαντικό? Γιατί δεν μπορείτε απλώς να το αφήσετε?» Εκείνος σιώπησε για πολλή ώρα. Η άμαξα αναπηδούσε πάνω στο λιθόστρωτο, τα κεριά στα φανάρια ταλαντεύονταν. «Επειδή το έκανε δημόσια», είπε τελικά χαμηλόφωνα, μπροστά σε όλη την κοινωνία. «Θα μπορούσε να με απορρίψει ιδιαιτέρως, ήσυχα, αξιοπρεπώς. Μα διάλεξε τη στιγμή που όλοι κοιτούσαν. Ήθελε να δουν όλοι πώς ο Μαρκίσιος West δέχτηκε απόρριψη από κάποια κόρη υποκόμη. Ίσως απλώς δεν το σκέφτηκε. Η Ροζαλίντα Φέιρφαξ τα υπολογίζει όλα», τον διέκοψε. «Κάθε χειρονομία, κάθε λέξη. Ήξερε τι έκανε. Και θέλω να μάθει πως η απόρριψή της δεν σήμαινε τίποτα. Πως ήδη την έχω ξεχάσει. Ακόμη κι αν είναι ψέμα», η σιαγώνα του σφίχτηκε, «θα γίνει αλήθεια». Η Βίβιεν τον κοίταξε. Αυτόν τον περήφανο πεισματάρι άνθρωπο που έκρυβε την προσβολή πίσω από μάσκα ψυχρότητας. Ξαφνικά θέλησε να ρωτήσει: «Κι αν η Ροζαλίντα μετανιώσει? Αν θελήσει να τον πάρει πίσω?» Μα σιώπησε, επειδή φοβόταν να ακούσει την απάντηση. Η έπαυλη της κόμισσας Χόλμπορν έλαμπε από φώτα. Οι άμαξες είχαν παραταχθεί κατά μήκος του δρόμου. Οι πυρέτες πηγαιναέρχονταν βοηθώντας τους καλεσμένους να κατέβουν. Μουσική και γέλια χύνονταν από τα ανοιχτά παράθυρα. Ο Τζούλεν βοήθησε τη Βίβιεν να κατέβει από την άμαξα. Το χέρι του ακούμπησε στη μέση της με κτητικότητα, με σιγουριά. «Θυμηθείτε», είπε χαμηλόφωνα καθώς ανέβαιναν τα σκαλιά. «Είμαστε αραβωνιασμένοι. Ερωτευμένο ζευγάρι. Ευτυχισμένοι μαζί». «Δηλαδή πρέπει να σας κοιτάζω με λατρεία», του έριξε ειρωνική ματιά. «Αρκεί να μη δείχνετε σαν να σας οδηγούν στην αγχώνη». «Θα προσπαθήσω». Ο μπάτλερ τους ανήγγειλε στην είσοδο. «Ο Μαρκίσιος Τζούλιαν West και η Λέιδη Βίβιεν Ντάρσι». Οι συζητήσεις στην αίθουσα κόπασαν για μια στιγμή. Εκατοντάδες μάτια στράφηκαν πάνω τους. Η Βίβιεν ένιωσε το λαιμό της να σφίγγεται, αλλά ανάγκασε τον εαυτό της να χαμογελάσει. Ο Τζούλιαν την οδηγούσε μέσα από το πλήθος, νεύοντας σε γνωστούς, σταματώντας για χαιρετισμούς. «Μαρκίσιε, τι έκπληξη! Λέιδη Βίβιεν, πόσο χαριτωμένο! Ακούσαμε τα νέα, συγχαρητήρια!» Η Βίβιεν χαμογελούσε, ευχαριστούσε, δεχόταν συγχαρητήρια. Το χέρι του Τζούλιαν στη μέση της ήταν άγκυρα που δεν την άφηνε να δραπετεύσει. Και τότε είδε τη Ροζαλίντα. Εκείνη στεκόταν στον απέναντι τοίχο, περιστοιχισμένη από θαυμαστές. Το φόρεμά της ήταν από λευκό σατέν και ντυμένο με ασημένια κλωστή. Τα χρυσαφένια μαλλιά της ήταν πιασμένα σε περίτεχνο χτένισμα με διαμάντια. Έμοιαζε με άγγελο και κοιτούσε κατευθείαν αυτούς. Το πρόσωπό της χλώμιασε. Η βεντάλια στα χέρια της πάγωσε. Ο Τζούλιαν ένιωσε τη Βίβιεν να σφίγγεται. «Ήρεμα», ψιθύρισε. «Χαμογελάστε». Η Βίβιεν ανάγκασε τα χείλη της να τεντωθούν σε χαμόγελο. Η Ροζαλίντα γύρισε αλλού και είπε κάτι στο νεαρό άντρα δίπλα της. Εκείνος γέλασε. Μα η Βίβιεν είδε πως έτρεμαν οι ώμοι της καλονής. «Είναι ταραγμένη», ψιθύρισε η Βίβιεν. «Ωραία», αποκρίθηκε ο Τζούλιαν. «Δεν τη λυπάστε?» «Όχι». Η κόμισσα Χόλμπορν, μια γεμάτη κυρία με μόβ τουρμπάνι, γλίστρισε προς το μέρος τους. «Μαρκίσιε, Λέβι Βίβιεν, τι χαρά! Άκουσα τα υπέροχα νέα». «Κόμισσα», ο Τζούλιαν υποκλήθηκε. «Επιτρέψτε μου να σας παρουσιάσω τη μνηστή μου, τη Λέβι Βίβιεν Ντάρσι». «Ω, γνωρίζω την αγαπητή Βίβιεν από παιδί». Η κόμισσα τη φίλησε και στα δύο μάγουλα. «Γλυκιά μου, χαίρομαι τόσο για σένα. Μαρκίσιε, εξαιρετική επιλογή». «Σας ευχαριστώ». Η Βίβιεν με τα βίας συγκρατούσε το γέλιο. Η κόμισσα μιλούσε σαν να επρόκειτο για αγορά αλόγου. «Πότε ο γάμος?» «Σε έναν μήνα», απάντησε ο Τζούλιαν και η Βίβιεν παραλίγο να πνιγεί. «Τι?» ξεφύσισε. Εκείνος την κοίταξε με ατάραχο ύφος. «Δεν το συζητήσαμε, αγαπητή μου?» «Αγαπητή μου?» Την αποκάλεσε αγαπητή μου.
μπροστά στην κόμισσα Χόλμπον, τη μεγαλύτερη κουτσομπόλα του Λονδίνου. Εγώ... «Ναι, φυσικά», κατάφερε να πει η Βίβιεν. «Απλώς το ξέχασα». Η κόμισσα γέλασε. «Αχ, αυτή η ερωτευμένη. Πάντα στα σύννεφα. Λοιπόν, ένας μήνας είναι σύντομα, αλλά γιατί όχι. Η νιώτη δεν περιμένει», πέταξε προς άλλους καλεσμένους και η Βίβιεν γύρισε προς τον Τζούλιαν. «Ένας μήνας», σφύριξε. «Σοβαρολογείτε?» «Απολύτως». Πήρε 2 ποτήρια σαμπάνια από τον δίσκο ενός περαστικού υπηρέτη και της έδωσε το ένα. «Όσο πιο γρήγορα, τόσο καλύτερα». «Μα νόμιζα πως θα έχουμε χρόνο». «Γιατί?» Εκείνος ήπια από το ποτήρι. «Έχουμε ήδη πάρει απόφαση, Βίβιεν, γιατί να το καθυστερούμε?» «Επειδή οι φυσιολογικοί άνθρωποι δεν παντρεύονται 1 μήνα μετά τη γνωριμία. Εσείς κι εγώ γνωριζόμαστε ήδη 3 χρόνια. Χορέψαμε 1 φορά και κοιτούσατε πάνω από το κεφάλι μου όλη την ώρα». Εκείνος χαμογέλασε ειρωνικά. «Συγχωρέστε με, ήμουν απρόσεκτος». «Ήσασταν ανυπόφορος». Ήπια από τη σαμπάνια. Ήταν κρύα, αφρόδης, ελαφρώς ξινή. Και παραμένετε τέτοιος. Κι όμως συμφωνήσατε να με παντρευτείτε. Στιγμή αδυναμίας. Πολύ αργά για να υποχωρήσετε. Η Βιβιέν ετοιμαζόταν να απαντήσει, αλλά εκείνη τη στιγμή τους πλησίασε η Σάρλοτ. Τα μάτια της ήταν στρογγυλά από την έκπληξη. «Βιβιέν, είναι αλήθεια, εσύ και ο Μαρκίσιος?» «Ναι». Η Βιβιέν έσφιξε ένα χαμόγελο. «Είναι αλήθεια». «Μα πώς, πότε?» Η Σάρλοτ κόμπιασε, βλέποντας το προειδοποιητικό βλέμμα της φίλης της. «Δηλαδή, συγχαρητήρια, τι υπέροχο, έτσι δεν είναι?» Ο Τζούλιαν πέρασε το χέρι γύρω από τη μέση της Βιβιέν, τραβώντας την πιο κοντά. «Είμαι ο ευτυχέστερος άνθρωπος στο Λονδίνο». Η φωνή του ακουγόταν ήρεμη, σχεδόν ειλικρινής, μα η Βιβιέν ένιωθε την ένταση στο σώμα του. Έβλεπε πως έσφιξαν τα δάχτυλά του στη μέση της. Έπαιζε τον ρόλο άριστα, πιστικά, και εκείνη έπρεπε να παίξει τον δικό της. «Κι εγώ είμαι η ευτυχέστερη γυναίκα», είπε σηκώνοντας το βλέμμα προς εκείνον. Τα μάτια του συναντήθηκαν. Για μια στιγμή η Βίβιεν ξέχασε πως ήταν παιχνίδι. Για μια στιγμή της φάνηκε πως στο βλέμμα του υπήρχε κάτι αληθινό, ζεστασιά, ευγνωμοσύνη, κάτι σαν τρυφερότητα. Μα ύστερα εκείνος κοίταξε αλλού και η στιγμή χάθηκε. Το υπόλοιπο της βραδιάς πέρασε μέσα σε δίνη συγχαρητηρίων, ερωτήσεων και περίεργων βλεμμάτων. Η Βίβιεν χαμογελούσε ώσπου πόνεσαν τα ζυγωματικά της. Ο Τζούλιαν την κρατούσε δίπλα του, απαντούσε ευγενικά στις ερωτήσεις, έπαιζε το ρόλο του προσεκτικού μνηστήρα. Η Ροζαλίντα δεν τους πλησίασε ξανά. Μα η Βίβιεν ένιωθε το βλέμμα της, κοφτερό, εξεταστικό, γεμάτο κάτι που δεν μπορούσε να ξεδιαλύνει. Προς τα μεσάνυχτα, ο Τζούλιαν έσκυψε κοντά της. «Κουραστήκατε?» «Πολύ», παραδέχτηκε εκείνη. «Τότε προτείνω να φύγουμε. Εμφανιστήκαμε αρκετά δημοσίως». Αποχαιρέτησαν την οικοδέσποινα και κατευθύνθηκαν προς την έξοδο. Στην πόρτα τους πρόφτασε η Ροζαλίντα. «Μαρκίσιε». Η φωνή της ήταν μελωδική, λίγο βραχνή. «Μπορώ να σας μιλήσω ιδιαιτέρως?» Ο Τζούλιαν σταμάτησε. Το χέρι του σφίχτηκε στη μέση της Βίβιεν. «Ό,τι θέλετε να πείτε, δεσποινής Φέιρφαξ, μπορείτε να το πείτε μπροστά στη μνηστή μου». Η Ροζαλίντα κοίταξε τη Βίβιεν. Στα γαλανά της μάτια κυμάτιζε κάτι που έμοιαζε με μεταμέλεια. «Ήθελα να ζητήσω συγγνώμη», είπε ήσυχα, «για τη χθεσινή βραδιά. Δεν ήθελα να σας ταπεινώσω, κυριέ μου. Απλώς δεν μπορούσα να δεχτώ την πρότασή σας». «Έχετε ήδη εξηγήσει τους λόγους σας», απάντησε ψυχρά ο Τζούλιαν, «και τους δέχτηκα». «Μα τόσο γρήγορα». Έκανε μια κίνηση με το χέρι, δείχνοντας και τους δύο. «Είναι δυνατόν να έχετε ήδη...» «Να σας ξέχασα», ολοκλήρωσε εκείνος. «Ναι, δεσποινής Φέιρφαξ, ακριβώς έτσι». Κάτι τρεμό παίξε στο πρόσωπό της. Έκανε ένα βήμα πίσω. «Τότε σας συγχαίρω», ψιθύρισε. «Σας εύχομαι ευτυχία». Γύρισε και έφυγε, και το φόρεμά της θρώιζε σαν ψίθυρος φαντάσματος. Η Βίβιεν κοίταξε τον Τζούλιαν. Το πρόσωπό του ήταν αδιαπέραστο, σαν μάσκα. «Της είπατε ψέματα», είπε χαμηλόφωνα η Βίβιεν. «Γιατί?» «Ότι ξεχάσατε». Εκείνος δεν απάντησε. Απλώς την οδήγησε στην άμαξα. Ο δρόμος της επιστροφής ήταν σιωπηλός. Ο Τζούλιαν κοιτούσε από το παράθυρο.
χτυπώντας τα δάχτυλα στο μπράτσο του καθίσματος. Η Βίβιεν τον παρατηρούσε, προσπαθώντας να καταλάβει τι σκεφτόταν. «Πήρατε αυτό που θέλατε», είπε τελικά. «Μας είδε μαζί. Κατάλαβε πως δεν υποφέρεται». «Ναι». «Τότε γιατί δεν δείχνετε ικανοποιημένος?» Εκείνος γύρισε το κεφάλι και στο φως του φαναριού εκείνη είδε κούραση στα μάτια του. «Επειδή η εκδίκηση», είπε, «αποδείχθηκε λιγότερο γλυκιά από όσο περίμενα». Η Βίβιεν δεν ήξερε τι να απαντήσει. Απλώς άπλωσε το χέρι και άγγιξε την παλάμη του. Εκείνος κοίταξε τα ενωμένα τους χέρια, ύστερα εκείνη. «Βιβιέν», η φωνή του ήταν βραχνή. «Εγώ... μη», τον σταμάτησε εκείνη. «Μη μου εξηγείτε τίποτα. Ξέρουμε και οι δύο γιατί γίνονται όλα αυτά. Αλλά αξίζεται περισσότερα». «Ίσως», έσφιξε τα δάχτυλά του. «Αλλά εγώ το επέλεξα αυτό. Επέλεξα εσάς και θα μείνω πιστή στην επιλογή μου». Η άμαξα σταμάτησε μπροστά στην έπαυλη των Ντάρσι. Ο Τζούλεν βγήκε πρώτος και τη βοήθησε να κατέβει. Στέκονταν στο κατόφλι, στο φως του φαναριού πάνω από την πόρτα. Η νύχτα ήταν ήσυχη. Μύριζε τριαντάφυλλα από το γειτονικό κήπο. «Καληνύχτα, Βίβιεν», είπε ήσυχα. «Καληνύχτα, Τζούλεν». Έσκυψε και φίλησε το χέρι της. Τα χείλη του ήταν ζεστά μέσα από το γάντι. Και ξαφνικά η Βίβιεν κατάλαβε πως κάτι είχε αλλάξει. Δεν ήταν πια συμφωνία, ούτε ψυχρή συναλλαγή. Γινόταν κάτι άλλο. Κάτι επικίνδυνο. Κάτι που μπορούσε να της ραγίσει την καρδιά. Μα ήταν ήδη πολύ αργά για να υποχωρήσει. Οι επόμενες 2 εβδομάδες πέρασαν μέσα σε βίνη προετοιμασιών για το γάμο. Η Βίβιεν με τα βίας προλάβαινε να πάρει ανάσα ανάμεσα σε επισκέψεις μοδιστρών, πρόβες, συναντήσεις με προμηθευτές λουλουδιών και συζητήσεις για το μενού του γαμήλιου πρωινού. «Λίγο πιο ψηλά το στρίφωμα, δεσποινής Λαύλεϊς». Η μητέρα της γύριζε γύρω της, ενώ η μοδίστρα έκανε ακόμη μια πρόβα του νηφικού. «Βίβιεν, στάσου ίσια, μη σκύβεις». Η Βίβιεν στεκόταν πάνω σε μικρή εξέδρα στο σαλόνι της μοδίστρας, κοιτάζοντας το είδωλό της στον καθρέφτη. Το φόρεμα ήταν από κρέμ σατέν, σε απλή γραμμή, με ψηλή μέση και μακριά μανίκια. Χωρίς περιτά στολίδια, χωρίς επιτίδευση. Ακριβώς όπως το ήθελε. «Μαμά, είναι υπέροχο», είπε κουρασμένα. «Αλήθεια, μα ίσως να προσθέσουμε λίγη ακόμη δαντέλα ή κέντημα με μαργαριτάρια». «Λέιδη Ελίζαμπεθ», παρενέβη δεσποινής Λαύλεϊς, η ηλικιωμένη μοδίστρα με το οξύ βλέμμα. «Η Λέιδη Βίβιεν έχει δίκιο. Το φόρεμα είναι άψογο. Μερικές φορές η απλότητα είναι το καλύτερο στολίδι». Η μητέρα αναστέναξε, αλλά υποχώρησε. Η Βίβιεν έριξε στη μοδίστρα ένα ευγνώμων βλέμμα. Χτύπησαν την πόρτα και μπήκε η Σάρλοτ κρατώντας ένα τεράστιο κουτί. «Βίβιεν, από το Μαρκίσιο!» Ήταν τόσο ενθουσιασμένη που παραλίγο να της πέσει το κουτί. «Τι έχει μέσα?» Η Βίβιεν προσπάθησε να γυρίσει. Μα η μοδίστρα της έκανε σιωπητήριο, συνεχίζοντας να καρφιτσώνει το στρίφωμα. Η Σάρλοτ άνοιξε το κουτί και αναστέναξε. «Θεέ μου!» Μέσα, πάνω σε μαξιλάρι από μαύρο βελούδο, βρισκόταν ένα περιβέριο από σμαράγδια και διαμάντια. Ακόμη και στο απαλό φως του σαλονιού, οι πέτρες έλαμπαν έτσι που σου έκοβαν την ανάσα. Αυτά είναι τα οικογενειακά κοσμήματα των West», ψιθύρισε η Λέιδη Ελίζαμπεθ πιέζοντας το χέρι στην καρδιά της. «Τα είδα στο πορτρέτο της μητέρας του Μαρκισίου». Η Βίβιεν κοιτούσε το περιβέριο και ένιωθε τα πάντα μέσα της να σφίγγονται. Οικογενειακά κοσμήματα. Τη στέλνει οικογενειακά κοσμήματα, σαν να ήταν αληθινή μύφη, σαν να υπήρχε κάτι μεταξύ τους, αλλά ήταν απλώς παιχνίδι, απλώς εικόνα για την κοινωνία. «Υπάρχει σημείωμα». Η Σάρλοτ ξεβίπλωσε μια μικρή κάρτα. «Για τη μέλουσα σύζυγό μου. Να τα φοράτε με υγεία. J. Γάμα». Με υγεία. Τι ρομαντισμός. Η Βίβιεν χαμογέλασε ηρωνικά. «Μεταφέρετε στο Μαρκίσιο την ευγνωμοσύνη μου», είπε με ίσια φωνή. «Πείτε του πως νιώθω τιμή». «Βίβιεν», η μητέρα πλησίασε. «Δεν δείχνεις ευτυχισμένη. Είναι υπέροχο δώρο». «Είμαι ευτυχισμένη, μαμά. Απλώς κουράστηκα». Αυτό δεν ήταν αλήθεια. Δεν ήταν ευτυχισμένη. Ήταν μπερδεμένη. Κάθε μέρα ο Τζούλιαν έστελνε δώρα, γράμματα, λουλούδια. Όλα σωστά, όλα ευπρεπή, αλλά ψυχρά. Σαν να εκτελούσε υποχρεώσεις από λίστα, να χαρίσει κοσμήματα στην ύφη,
έγινε. Να στείλει λουλούδια, έγινε. Να γράψει ευγενικό γράμμα, έγινε. Ούτε μία φορά σε αυτές τις 2 εβδομάδες δεν ήρθε ο ίδιος προσωπικά. Ούτε μία φορά δεν ζήτησε να τη δει ιδιαιτέρως. Συναντιούνταν μόνο σε επίσημες δεξιώσεις, περιστοιχισμένοι από άλλους ανθρώπους, όπου μιλούσαν για τον καιρό και τα τελευταία νέα. Σαν να μην είχε υπάρξει συζήτηση στη λίμνη, εκείνη η στιγμή στην άμαξα, όταν παραδέχτηκε πως η εκδίκηση αποδείχθηκε όχι τόσο γλυκιά. Η Βίβιεν άρχιζε να σκέφτεται πως απλώς το είχε φανταστεί. Το επόμενο πρωί ήρθε επίσκεψη η κόμισσα Χόλμπον, μια μικρή επίσκεψη ευγένειας που τράβηξε 2 ώρες. Έφερε ένα σωρό κουτσομπολιά και μερικές αρκετά προσωπικές ερωτήσεις. «Λυκιά μου, Βίβιεν», η κόμισσα έπινε τσάι καθισμένη στο σαλόνι των Ντάρσι. «Πρέπει να μου πεις πώς σου έκανε πρόταση ο Μαρκίσιος. Ήταν ρομαντικό?» Η Βίβιεν παραλίγο να πνιγεί με τον μπισκότο. «Ρομαντικό? Θέλω να εκνευρίσω μια άλλη γυναίκα. Παντρευτείτε με. Ναι, η κορυφή του ρομαντισμού». «Ήταν απροσδόκητο», απάντησε προσεκτικά. «Όλα λατρεύω τις εκπλήξεις». Η κόμισσα έσκυψε πιο κοντά. «Λεπτομέρειες, αγαπητή μου, λεπτομέρειες». «Απλώς ρώτησε και εγώ συμφώνησα». Η Βίβιεν προσπάθησε να χαμογελάσει. «Τίποτα ιδιαίτερο». «Τίποτα ιδιαίτερο». Η κόμισσα έβηχνε απογοητευμένη. «Μα ο Μαρκίσιος είναι τόσο παθιασμένος άντρας. Σίγουρα εκφώνησε φλογερό λόγο για τα αισθήματά του». Η Βίβιεν σκέφτηκε τα λόγια του. «Μου ταιριάζεται. Δεν θα απαιτείται από εμένα ό,τι δεν μπορώ να δώσω». «Ήταν πολύ ειλικρινής», είπε διπλωματικά. Η κόμισσα αναστέναξε. «Η νεολαία σήμερα είναι τόσο σεμνή. Στην εποχή μας οι άντρες έπεφταν στα γόνατα, απήγγελαν ποίηματα, ορκίζονταν αιώνια αφοσίωση. Και μετά αποκτούσαν ερωμένες την επόμενη μέρα του γάμου». Δεν συγκρατήθηκε η Βίβιεν. Η κόμισσα γέλασε. «Αχ, αγαπητή μου, είστε τόσο πρακτικοί. Ο Μαρκίσιος είναι τυχερός. Μια πρακτική σύζυγος είναι θησαυρός». Αφού η κόμισσα επιτέλους έφυγε, διαδίδοντας σε όλο το Λονδίνο την είδηση για τον χαριτωμένο αλλά κάπως βαρετό αραβώνα του West, η Βίβιεν ανέβηκε στο δωμάτιό της και σωριάστηκε στο κρεβάτι. Βαρετό. Έτσι αντιλαμβάνονταν εκείνη και τον Τζούλιαν. Βαρετό ζευγάρι, χωρίς πάθος, χωρίς ρομαντισμό. Λοιπόν, έτσι είναι. Έκλεισε τα μάτια και προσπάθησε να φανταστεί πώς θα ήταν η ζωή της μετά το γάμο. Μεγάλη έπαυλη, υπηρέτες, δεξιώσεις, καθήκοντα και ένας ψυχρά ευγενικός σύζυγος που θα της φερόταν σαν σε όμορφο έπιπλο, ευχάριστο στο μάτι, αλλά άχρηστο. Τις σκέψεις της διέκοψε ένα χτύπημα στην πόρτα. «Lady Vivienne», η καμαριέρα πρόβαλε στο δωμάτιο. «Έχετε επισκέπτη, τον Μαρκίσιο West». Η Vivienne πετάχτηκε από το κρεβάτι. «Τι, τώρα?» «Ναι, μιλέδι. Σας περιμένει στο σαλόνι». Η Vivienne όρμησε στον καθρέφτη. Τα μαλλιά της ήταν ανακατεμένα. Στο μάγουλό της υπήρχε σημάδι από το μαξιλάρι. Το φόρεμα ήταν τσαλακωμένο. Έδειχνε σαν να είχε μόλις ξυπνήσει. Που γενικά ήταν αλήθεια. Είχε αποκοιμηθεί. «Άννη, γρήγορα, βοήθησέ με να συμμαζευτώ». 10 λεπτά αργότερα, χτενισμένη και ντυμένη με φρέσκο φόρεμα από χρυσαφένια μουσελίνα, η Vivienne κατέβηκε στο σαλόνι. Ο Τζούλιαν στεκόταν στο παράθυρο, κοιτάζοντας τον κήπο. Ακούγοντας τα βήματά της, γύρισε. «Lady Vivienne», υποκλίθηκε. «Συγχωρέστε την απροσδόκητη επίσκεψη». «Όχι, καθόλου». Εκείνη έκανε υπόκλιση. «Απλώς δεν περίμενα να σας δω». «Καταλαβαίνω πως έπρεπε να προειδοποιήσω». Έδειχνε ελαφρώς αμήχανος. «Μα έπρεπε να σας μιλήσω». Η καρδιά της Vivienne σκύρτησε. «Να μιλήσετε». Αυτό ακουγόταν σοβαρό. «Φυσικά. Καθίστε παρακαλώ». Κάθισαν. Εκείνη στον καναπέ, εκείνος στην απέναντι πολυθρόνα. Απλώθηκε αμήχανη παύση. «Λάβατε το περιδέρεο?» ρώτησε τελικά. «Ναι, είναι υπέροχο. Σας ευχαριστώ». «Ήθελα...» κόμπιασε. «Δηλαδή η μητέρα μου το φορούσε και η μητέρα της πριν από εκείνη. Σκέφτηκα πως θα σας τέριαζε». «Είναι πολύ γενναιόδωρο εκ μέρους σας». Άλλη μια παύση. Ο Τζούλιαν προφανώς προσπαθούσε να πει κάτι, αλλά δεν έβρισκε τις λέξεις. Η Vivienne δεν άντεξε πρώτη. «Τζούλιαν», έσκυψε μπροστά. «Συνέβη κάτι».
Εκείνος την κοίταξε και στα μάτια του υπήρχαν τόσες αμφιβολίες που η Βίβιεν ανησύχησε. «Ήθελα να ζητήσω συγγνώμη», είπε τελικά. «Για αυτές τις 2 εβδομάδες. Εγώ φέρθηκα σαν δειλός». «Τι?» Η Βίβιεν ανοιγόκρισε τα μάτια. «Δεν καταλαβαίνω». «Έστελνα δώρα αντί να έρθω ίδιος. Έγραφα γράμματα αντί για συζητήσεις. Σας απέφευγα. Και αυτό ήταν λάθος. Αξίζετε περισσότερα». Η Βίβιεν τον κοιτούσε, μη ξέροντας τι να πει. Δεν περίμενε αυτή την παραδοχή. «Ήσασταν απασχολημένος», είπε προσεκτικά. «Το καταλαβαίνω». «Όχι». Εκείνος σταμάτησε μπροστά της. «Δεν ήμουν απασχολημένος. Απλώς φοβόμουν». «Φοβόσασταν? Τι?» Γονάτισε μπροστά της και η Βίβιεν πάγωσε. Τόσο κοντά. Ήταν τόσο κοντά που έβλεπε τις χρυσαφένιες πιτσιλιές στα καστανά του μάτια, τις λεπτές γραμμές γύρω από το στόμα, τα ελαφρά γένια στο πηγούνι. «Φοβόμουν πως αν περνούσα περισσότερο χρόνο μαζί σας», είπε χαμηλόφωνα, «θα άρχιζα να αισθάνομαι αυτό που δεν πρέπει να αισθάνομαι». Η καρδιά της Βίβιεν άρχισε να χτυπά μανιασμένα. «Και τι πρέπει να αισθάνεστε?» «Τίποτα». Εκείνος χαμογέλασε πικρά. «Θυμηθείτε τη συμφωνία μας. Δάμος χωρίς αγάπη. Ψυχρός. Λογικός. Νόμιζα πως θα μπορούσα να το τηρήσω, αλλά αποδειχθήκατε διαφορετική από ό,τι νόμιζα». Πήρε το χέρι της. Τα δάχτυλά του ήταν ζεστά, ελαφρώς τρεμάμενα. «Είστε έξυπνοι, ειρωνικοί, ειλικρινείς. Δεν προσποιείστε, δεν παίζετε παιχνίδια και αυτό με αποσυντονίζει». Η Βίβιεν δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Τον κοιτούσε, αυτόν τον περήφανα άντρα που είχε γονατίσει μπροστά της και παραδεχόταν πως φοβόταν τα ίδια του τα συναισθήματα. «Τζούλιαν», ψιθύρισε, «εγώ...» Η πόρτα του σαλονιού άνοιξε απότομα και μπήκε η μητέρα της με έναν δίσκο μπισκότα. «Βίβιεν, αγαπημένη μου, σκέφτηκα πως ο Μαρκίσιος θα ήθελε...» Πάγωσε στο κατόφλι κοιτώντας τους. Ο Τζούλεν πετάχτηκε όρθιος τόσο γρήγορα, σαν να τον τίναξε λατήριο. Η Βίβιεν σηκώθηκε κι εκείνη, νιώθοντας το πρόσωπό της να κοκκινίζει. «Μαμά, εμείς απλώς... Μου έπεσε ένα μανικετόκουμπο», πέταξε ο Τζούλιαν, «και η Λέιδη Βίβιεν με βοηθούσε να το ψάξω, στο πάτωμα». Η μητέρα σήκωσε σκεπτικά το φρύδι. «Κύλησε, κάτω από τον καναπέ. Πολύ πολύτιμο μανικετόκουμπο, οικογενειακό». Η Βίβιεν με δυσκολία συγκράτησε το γέλιο. Ο μεγάλος Μαρκίσιος Γουέστ, ένας από τους πιο ισχυρούς άντρες του Λονδίνου, έλεγε ψέματα για ένα χαμένο μανικετόκουμπο σαν ένοχος μαθητής. «Καταλαβαίνω». Η μητέρα ακούμπησε τον δίσκο στο τραπέζι, προφανώς μην πιστεύοντας ούτε λέξη. «Το βρήκατε?» «Όχι», ο Τζούλεν ξερόβηξε. Δηλαδή νομίζω πως το έχω στην τσέπη μου. Συγγνώμη, ψευδής συναγερμός». Η Λέιδη Ελίζαμπεθ κοίταξε εκείνον, ύστερα τη Βίβιεν, ύστερα πάλι εκείνον. Τα χείλη της σάλεψαν σε συγκρατημένο χαμόγελο. «Πόσο καλά που το βρήκατε, κυριέ μου», είπε με γλυκιά φωνή. «Θα ήταν κρίμα να χαθεί οικογενειακό κοιμήλιο, ιδιαίτερα κάτω από τον καναπέ». Βγήκε και η Βίβιεν επιτέλους ξέσπασε σε γέλια. «Οικογενειακό μανικετόκουμπο», σκούπιζε τα δάκρυά της. «Αυτό ήταν το καλύτερο που μπορέσατε να σκεφτείτε». Ο Τζούλιαν χαμογέλασε κι εκείνος. Για πρώτη φορά σε όλη τη γνωριμία τους χαμογέλασε αληθινά, πλατιά, και από αυτό το χαμόγελο κάτι ζεστό απλώθηκε στο στήθος της Βίβιεν. «Πανικοβάλλομαι σε αγχωτικές καταστάσεις», παραδέχτηκε. «Δεν είναι το καλύτερό μου γνώρισμα, αλλά είναι ειλικρινές». Κοιτούσαν ο ένας τον άλλον, ακόμη χαμογελώντας. Και η Βίβιεν ξαφνικά κατάλαβε πως κάτι είχε αλλάξει. Ο τείχος ανάμεσά τους είχε ραγίσει, έστω λίγο, αλλά η ρογμή υπήρχε. «Τζούλιαν», είπε απαλά, «είπατε πως φοβάστε να νιώσετε αυτό που δεν πρέπει. Μα ίσως να μην είναι τόσο τρομακτικό». Εκείνος σιώπησε, κοιτάζοντάς την. «Ή πολύ τρομακτικό», απάντησε σιγανά. «Επειδή αν αρχίσω να αισθάνομαι, και εσείς όχι, τότε θα βρεθώ στην ίδια θέση όπως με τη Ροζαλίντα». Η Βίβιεν πλησίασε και πήρε το χέρι του. «Δεν είμαι η Ροζαλίντα», είπε σταθερά. «Δεν παίζω παιχνίδια. Δεν θα σας ταπεινώσω. Αν νιώσω κάτι, θα σας το πω. Κι αν όχι, επίσης θα σας το πω». Ειλικρινά, εκείνος έσφιξε τα δάχτυλά της. «Το υπόσχεστε?» «Το υπόσχομαι».
Στέκονταν έτσι, κρατώντας ο ένας το χέρι του άλλου, στο ήσυχο σαλόνι όπου ο ήλιος χυνόταν από τα παράθυρα και κάπου μακριά κελαηδούσε ένα πουλί. Και η Βίβιεν σκεφτόταν πως ίσως αυτός ο γάμος δεν θα ήταν τόσο ψυχρός όσο νόμιζε. Ίσως να είχαν μία ευκαιρία. Εκείνο το βράδυ, η Βίβιεν καθόταν στο γραφείο της στο δωμάτιό της, προσπαθώντας να γράψει γράμμα στη θεία της στο Κέντ. Μα οι λέξεις δεν έρχονταν. Σκεφτόταν τον Τζούλιαν, την εξομολόγησή του, τον φόβο στα μάτια του. Φοβόταν να αισθανθεί. Φοβόταν να απορριφτεί ξανά. Και εκείνη? Τι φοβόταν εκείνη? Η Βίβιεν άφησε κάτω την πένα και πήγε στο παράθυρο. Η νύχτα ήταν ζεστή, γεμάτη αστέρια. Στον κήπο άνθιζαν γιασεμί και νυχτολούλουδα, γεμίζοντας τον αέρα με γλυκό άρωμα. Φοβόταν το ίδιο. Να αγαπήσει και να μην λάβει αγάπη σε αντάλλαγμα. Να δώσει την καρδιά της σε κάποιον που βλέπει σε εκείνη μόνο μια βολική αντικατάσταση. Μα μετά τη σημερινή μέρα, μετά τα λόγια του, άρχιζε να σκέφτεται πως ίσως και εκείνος ένιωθε κάτι. Κάτι αληθινό. Ένα χτύπημα στο παράθυρο την τράβηξε από τις σκέψεις της. Η Βίβιεν την άχτηκε και κοίταξε κάτω. Στο παράθυρο στεκόταν ο Τζούλιαν με μία χούφτα μικρά χαλίκια στο χέρι. Η Βίβιεν άνοιξε βιάπλατα το παράθυρο. «Είστε τέλος», ψιθύρισε. «Αν σας δει κάποιος, πρέπει να σας μιλήσω», έδειχνε αναστατωμένος, χαμένος, το μαντίλι του λυμμένο, τα μαλλιά σε αταξία. «Τώρα, αμέσως». «Δεν μπορούσατε να έρθετε το πρωί, σαν φυσιολογικός άνθρωπος?» «Όχι, δεν μπορεί να περιμένει». Η Βίβιεν γύρισε τα μάτια. «Τα κατέβω. Περιμένετε στην πλαϊνή πόρτα του κήπου». Έριξε στους ώμους ένα σάλι και τρύπωσε κάτω, προσπαθώντας να μην κάνει θόρυβο. Ευτυχώς οι γονείς της κοιμούνταν ήδη. Οι υπηρέτες είχαν αποσυρθεί. Το σπίτι ήταν ήσυχο. Ο Τζούλιαν την περίμενε στην πόρτα και μόλις βγήκε, της άρπαξε το χέρι. «Πάμε». «Πού?» «Στο κιόσκι. Εκεί δεν θα μας δει κανείς». Έτρεξαν μέσα από τον κήπο προς το παλιό κιόσκι, σκεπασμένο με κισό. Το φεγγάρι φώτιζε το μονοπάτι. Νυχτόπουλα αντάλλασαν φωνές στα κλαδιά. Στο κιόσκι, ο Τζούλιαν σταμάτησε επιτέλους και γύρισε προς το μέρος της. «Δεν μπορώ να κοιμηθώ», είπε χωρίς προήμιο. «Μετά τη σημερινή μας συζήτηση, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτε άλλο». Η Βίβιεν τον κοιτούσε κρατώντας την ανάσα της. «Τζούλιαν, θέλω να μάθετε την αλήθεια», την έπιασα από τους ώμους. «Όλη την αλήθεια. Όχι την εκδοχή που λέω στην κοινωνία. Όχι το ρόλο που παίζω. Την πραγματική αλήθεια». «Σας ακούω», πήρε βαθιά ανάσα. «Όταν η Ροζαλίντα με απέρριψε», άρχισε, «ήμουν θυμωμένος, ταπεινωμένος. Η περηφάνεια μου είχε πληγωθεί. Και όταν σας έκανα πρόταση, πράγματι, ήταν εκδίκηση. Ήθελα να της δείξω πως δεν με νοιάζει, πως δεν είναι σημαντική». Η Βίβιεν έγνεψε. Το ήξερε αυτό. «Αλλά ύστερα», συνέχισε, «ύστερα άρχισα να σας προσέχω. Να σας προσέχω πραγματικά. Όχι ως βολική αντικατάσταση, αλλά ως άνθρωπο. Έξυπνη, πνευματώδη, ειλικρινή. Και κατάλαβα πως η εκδίκησή μου μετατράπηκε σε κάτι άλλο». «Σε τι?» «Σε ενδιαφέρον». Πέρασε το χέρι από τα μαλλιά του. «Όχι, σε κάτι περισσότερο από ενδιαφέρον. Σε στοργή. Ίσως στην αρχή κάτι μεγαλύτερο. Και αυτό με τρομάζει μέχρι θανάτου, Βίβιεν, επειδή δεν το ήθελα. Δεν το είχα σχεδιάσει. Δεν είμαι έτοιμος». Η Βίβιεν ένιωθε την καρδιά της να χτυπά τόσο δυνατά που της φαινόταν πως ακουγόταν στη νυχτερινή σιωπή. «Και τι θέλετε να κάνετε?» ψιθύρισε. Εκείνος την κοίταξε στα μάτια. «Θέλω να ζητήσω την άδειά σας, να προσπαθήσω», είπε σοβαρά. «Να προσπαθήσω να κάνω το γάμο μας αληθινό. Όχι ψυχρή συναλλαγή, όχι επίφαση. Αληθινό. Με αισθήματα, με οικειότητα, με όλα όσα σας υποσχέθηκα ότι δεν θα σας δώσω». Η Βίβιεν δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Τον κοιτούσε, αυτόν τον άνθρωπο που είχε έρθει σε εκείνη μέσα στη νύχτα για να ομολογήσει αυτό που φοβόταν. «Κι αν δεν πετύχει?» ρώτησε. «Αν τα αισθήματα δεν έρθουν?» «Τότε θα είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας». Πήρε τα χέρια της. «Όπως συμφωνήσαμε. Αλλά θέλω να προσπαθήσω να μας δώσω μία ευκαιρία. Να δώσω στον εαυτό μου την ευκαιρία να νιώσει αυτό από το οποίο τόσον καιρό έτρεχα μακριά».
Η Βίβιεν έκλεισε τα μάτια. Μπορούσε να πει όχι. Μπορούσε να μείνει στην αρχική συμφωνία, ψυχρή, ασφαλή, χωρίς τον κίνδυνο μιας ραγισμένης καρδιάς. Μα κάτι μέσα της ήθελε περισσότερα. Ήθελε να προσπαθήσει. Ήθελε να μάθει αν μπορούσε να γεννηθεί κάτι αληθινό ανάμεσά τους. «Καλά», άνοιξε τα μάτια. «Ας προσπαθήσουμε». Ο Τζούλιαν ξεφύσισε και στο πρόσωπό του απλώθηκε ανακούφιση. «Σας ευχαριστώ», ψιθύρισε και την τράβηξε στην αγκαλιά του. Η Βίβιεν πάγωσε στα χέρια του. Την αγκάλιαζε σφιχτά, σχεδόν απελπισμένα, ακουμπώντας το πηγούνι στα μαλλιά της. Ένιωθε τη ζεστασιά του σώματός του, την επιταχυνόμενη ανάσα, τους χτύπους της καρδιάς του. Αργά σήκωσε τα χέρια και τον αγκάλιασε κι εκείνη. Στέκονταν έτσι στο κιόσκι κάτω από το φεγγάρι, περικυκλωμένοι από νυχτερινά αρώματα και θρώισμα φύλων. Δύο άνθρωποι που είχαν συμφωνήσει σε ψυχρό γάμο, μα τώρα αποφάσισαν να προσπαθήσουν να βρουν μέσα του ζεστασιά. Ήταν ρίσκο, τεράστιο ρίσκο, μα η Βίβιεν δεν φοβόταν πια. Ήταν έτοιμη να προσπαθήσει. Η Βίβιεν ξύπνησε όταν η καμαριέρα άνοιξε με θόρυβο τις κουρτίνες, αφήνοντας το λαμπερό πρωινό φως να μπει στο δωμάτιο. «Ρίκια», μου λέει, «σηκωθείτε γρήγορα». Η Άννη ήταν τόσο ενθουσιασμένη που παραλίγο να αναποδογυρίσει την κανάτα με το νερό. «Ο Μαρκίσιος έστελε σημείωμα. Θα είναι εδώ σε 1 ώρα και θέλει να σας πάρει περίπατο». «Σε 1 ώρα». Η Βίβιεν ανακάθισε στο κρεβάτι τρίβοντας τα μάτια. «Άννη, είναι μόλις 8 το πρωί». «Το ξέρω. Δεν είναι ρομαντικό. Πρωινός περίπατος». Η Βίβιεν δεν ήταν σίγουρη πως το ρομαντικό ήταν κατάλληλη λέξη για το να σηκώνει την ύφη από το κρεβάτι χαράματα, αλλά σιώπησε. Μετά τη χθεσινή νύχτα, μετά τη συζήτησή του στο κιόσκι, ήταν έτοιμη να δώσει στον Τζούλιαν την ευκαιρία να δείξει τον εαυτό του, ακόμη κι αν αυτό σήμαινε να ξυπνάει σε απρεπώς πρωινή ώρα. Ντύθηκε με απλό φόρεμα περιπάτου από γαλάζια μουσελίνα, η Άννη της έφτιαξε γρήγορα τα μαλλιά και ακριβώς σε 1 ώρα η Βίβιεν κατέβηκε στο χολ όπου την περίμενε ήδη ο Τζούλιαν. Έδειχνε απροσδόκητα ξεκούραστος για άνθρωπο που χθες δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Το σκούρο πράσινο φράκο του καθόταν τέλεια στους ώμους. Η ανοιχτόχρωμη παντελώνα ήταν άψογα σιδερωμένη και στα χέρια κρατούσε ένα μικρό καλάθι. «Καλημέρα», υποκλίθηκε. «Συγχωρέστε την τόσο πρωινή ώρα, μα σκέφτηκα πως πρέπει να αρχίσουμε το πείραμά μας». «Πείραμα?» Η Βιβιέν σήκωσε φρύδι. «Έτσι ονομάζεται τη σχέση μας?» «Την προσπάθεια να γνωρίσουμε ο ένας τον άλλον», διόρθωσε με ελαφρύ χαμόγελο. «Σκέφτηκα πως ένα πικνίκ δίπλα στο ποτάμι θα ήταν καλή αρχή. Εκεί έχει ησυχία, δεν θα είναι κανείς και θα μπορέσουμε να μιλήσουμε». «Ετοιμάσατε πικνίκ?» «Πιο σωστά, η μαγείρισά μου», παραδέχτηκε. «Εγώ απλώς είπα να ετοιμάσουν το καλάθι, αλλά η ιδέα ήταν δική μου». Η Βιβιέν γέλασε. «Λοιπόν, θα το θεωρήσω ένδειξη πρωτοβουλίας, κυριέ μου». «Τζούλιαν», της υπενθύμησε απλώνοντας το χέρι. «Θυμάστε?» «Τζούλιαν», επανέλαβε εκείνη, βάζοντας την παλάμη της στη δική του. Ταξίδεψαν με ανοιχτή άμαξα έξω από την πόλη, κατά μήκος του Τάμεση. Το πρωινό ήταν φρέσκο, μύριζε νερό ποταμού και χορτάρι. Σαράδες ήδη έριχναν δίχτυα. Στις όχθες πλήστρες έπλαιναν ρούχα. Κάπου μακριά ακουγόταν καμπάνα. Ο Τζούλιαν διάλεξε ένα ήσυχο μέρος κάτω από μια απλωτή βελανιδιά από όπου φαινόταν ο ποταμός. Άπλωσε την κουβέρτα, έβγαλε το περιεχόμενο του καλαθιού, κρυοκοτόπουλο, μιλόπιτες, τυρί, σταφύλια, λεμονάδα. Εντυπωσιακό. Η Βίβιεν βολεύτηκε στην κουβέρτα διορθώνοντας τις φούστες της. «Συχνά οργανώνετε πικνίκ για τις νύφες σας?» «Είστε η πρώτη μου και ελπίζω η μοναδική μου νύφη», απάντησε εκείνος, καθίζοντας δίπλα της. «Οπότε όχι, δεν έχω εμπειρία. Αν κάτι δεν είναι όπως πρέπει, πείτε μου». «Όλα είναι υπέροχα». Τράβηξε μια ρόγα στα φύλλη. «Αν και ακόμη δεν καταλαβαίνω γιατί τόσο νωρίς». «Επειδή την ημέρα θα υπάρχουν εδώ άλλοι άνθρωποι». Την κοίταξε. «Και έπρεπε να σας μιλήσω ιδιαιτέρως, χωρίς περίεργα μάτια, χωρίς κοσμικές συμβάσεις». «Γιατί?» Ο Τζούλιαν δίστασε, στριφογυρίζοντας στα χέρια του ένα ποτήρι λεμονάδα. «Για το τι θα γίνει μετά τον γάμο», είπε τελικά. «Μιλήσαμε για το να προσπαθήσουμε να κάνουμε το γάμο αληθινό.
αλλά θέλω να ξέρω τι περιμένετε, τι θέλετε, τι σας φοβίζει. Η Βίβιεν δεν περίμενε τέτοια ευθύτητα. Άφησε στην άκρη το σταφύλ και σκέφτηκε. Ειλικρινά ρώτησε. Πάντα. Με φοβίζει ότι θα σας αγαπήσω. Και εσείς θα βλέπετε σε μένα μόνο μια βολική αντικαταστάτρια της Ροζαλίντα, ξεστόμησε. Ότι θα ξυπνώ κάθε πρωί και θα σκέφτομαι αν με αγαπά ή απλώς με συνήθισε. Ή αν μετανιώνει που με διάλεξε. Ο Τζούλιαν άφησε το ποτήρι και γύρισε προς το μέρος της με όλο του το σώμα. «Βίβιεν, ακούστε με προσεκτικά». Η φωνή του ήταν σοβαρή. Η Ροζαλίντα ήταν μια ψευδαίσθηση. Μια όμορφη εικόνα που είχα ζωγραφίσει μόνος μου. Δεν ήμουν ερωτευμένος μαζί της, αλλά με την ιδέα της. Με την τέλεια καλονή που θα στόλιζε τη ζωή μου όπως στολίζει μια αίθουσα χορού. Μα ποτέ δεν τη γνώρισα πραγματικά. Δεν ήξερα τι αγαπά, τι φοβάται, τι ονειρεύεται. Επειδή δεν με ενδιέφερε. Χρειαζόμουν μια εικόνα. Και τώρα είμαι άλλη εικόνα. Η Βιβιέν δεν συγκρατήθηκε. «Όχι», κούνησε το κεφάλι. «Εσείς είστε πραγματικότητα. Λέτε αυτό που σκέφτεστε. Γελάτε όταν λέω ανοησίες για οικογενειακά μανικετόκουμπα. Θέτετε όρους αντί να συμφωνείτε υπάκουα. Είστε ζωντανός άνθρωπος, όχι πορσελάνινη κούκλα. Και ακριβώς αυτό...» κόμπιασε. «Ακριβώς αυτό με τρομάζει. Επειδή η πραγματικότητα είναι πιο δύσκολη, αλλά πιο ενδιαφέρουσα». Η Βίβιεν ένιωσε κάτι ζεστό να απλώνεται στο στήθος της. «Ξέρετε να λέτε τα σωστά πράγματα όταν θέλετε», μουρμούρισε. «Προσπαθώ». Εκείνος χαμογέλασε. «Λοιπόν, τώρα η σειρά μου. Τι θέλω εγώ από αυτό το γάμο? Θέλω να είστε ευτυχισμένοι. Θέλω να υπάρχει ειλικρίνεια μεταξύ μας. Θέλω να μάθω να σας βλέπω όχι ως συμφωνία, αλλά ως σύντροφο, ως φίλη. Και ίσως», πήρε το χέρι της, «ίσως ως κάτι περισσότερο». «Το κάτι περισσότερο ακούγεται αόριστο», παρατήρησε η Βίβιεν, αλλά δεν τράβηξε το χέρι της. «Επειδή δεν είμαι σίγουρος για τις λέξεις», παραδέχτηκε. «Δεν είμαι ποιητής, Βίβιεν. Δεν ξέρω να πλέκω όμορφους λόγους, αλλά μπορώ να δείξω, αν μου δώσετε χρόνο». «Πόσο χρόνο?» «Δεν ξέρω. 1 μήνα, 1 χρόνο, όλη τη ζωή», χαμογέλασε. «Αλλά υπόσχομαι ότι θα προσπαθώ κάθε μέρα». Η Βίβιεν κοίταξε τα ενωμένα τους χέρια. Τα δάχτυλά του ήταν μακριά, δυνατά, ζεστά, καθόλου σαν ψυχρή συμφωνία. «Καλά», είπε ήσυχα. «Έχετε χρόνο. Αλλά με έναν όρο». «Ποιον?» «Καθόλου ψέματα. Αν καταλάβετε πως αυτό δεν λειτουργεί, πείτε το. Μην το τραβάτε από ήκτο, μην προσποιείστε, απλώς πείτε το». Έσφιξε το χέρι της. «Το υπόσχομαι». Κάθισαν έτσι για λίγη ώρα, κοιτάζοντας τον ποταμό όπου γλιστρούσαν βάρκες και πλατσούριζαν πάπιες. Ο ήλιος ανέβαινε ψηλότερα, ζεσταίνοντας τον αέρα. Κάπου κοντά βούιζαν μέλισσες, μαζεύοντας νέκταρ από αγριολούλουδα. «Τζούλιαν», η Βίβιεν έσπασε τη σιωπή. «Και τι αγαπάτε γενικά, εκτός από τα άλογα και το κυνήγι, που τα αγαπούν όλοι οι άντρες του κύκλου σας?» Εκείνος την κοίταξε έκπληκτος. Παράξενη ερώτηση. «Αλλά σημαντική. Θέλω να σας γνωρίσω, τον πραγματικό εσάς. Όχι τον Μαρκίσιο West που παίζει ρόλο στην κοινωνία, αλλά τον Τζούλιαν». Σκέφτηκε στηριγμένο στον αγκώνα. «Αγαπώ την αρχιτεκτονική», είπε τελικά. «Παλιά κτίρια, καθεδρικούς, κάστρα, ερείπια. Μου αρέσει να καταλαβαίνω πώς χτίστηκαν, γιατί στάθηκαν αιώνες. Ο πατέρας μου το θεωρούσε ανόητη σπατάλη χρόνου για αριστοκράτη, μα εγώ παρόλα αυτά μελετούσα». «Αλήθεια?» Η Βιβιέν γύρισε προς το μέρος του με ενδιαφέρον. «Ποτέ δεν θα το σκεφτόμουν». «Κανείς δεν το σκέφτεται», χαμογέλασε ειρωνικά. «Όλοι βλέπουν τον τίτλο και την περιουσία. Κανείς δεν ρωτά τι άνθρωπος υπάρχει κάτω από όλα αυτά». «Εγώ ρωτώ». «Το ξέρω. Γι' αυτό και σας το λέω». Κάθισε ίσια κοιτάζοντας τον ποταμό. «Επίσης αγαπώ τη σιωπή», συνέχισε. Ακούγεται παράξενο για άνθρωπο που βρίσκεται συνεχώς σε δεξιώσεις και χορούς. Μα όλα αυτά είναι καθήκον, τίτλος, καταλαβαίνετε. Κι εγώ μου αρέσει να κάθομαι στη βιβλιοθήκη αργά το βράδυ, όταν όλοι ήδη κοιμούνται, και απλώς να διαβάζω. Ή να μην κάνω τίποτα. Απλώς να υπάρχω. «Δεν είναι παράξενο», είπε απαλά η Βίβιεν. «Είναι κατανοητό.
Μερικές φορές η σιωπή είναι καλύτερη από όλες τις συζητήσεις του κόσμου. Εκείνος την κοίταξε σαν να την έβλεπε για πρώτη φορά. Πραγματικά το καταλαβαίνετε? Και εκπλήσεστε? Λίγο. Οι περισσότερες γυναίκες φοβούνται τη σιωπή. Προσπαθούν να τη γεμίσουν με συζητήσεις, μουσική, οτιδήποτε. «Δεν είμαι οι περισσότερες γυναίκες», του υπενθύμησε η Βίβιεν. «Θυμάστε? Εσείς ο ίδιος το είπατε». Εκείνος γέλασε ειλικρινά, ανάλαφρα. «Το θυμάμαι και ευχαριστώ τον ουρανό γι' αυτό». Πέρασαν δίπλα στο ποτάμι σχεδόν 3 ώρες. Μιλούσαν για όλα και για τίποτα. Για βιβλία που αγαπούσαν, για μέρη όπου ονειρεύονταν να πάνε, για ανόητους παιδικούς φόβους. Ο Τζούλιαν παραδέχτηκε πως παιδί φοβόταν το σκοτάδι και κοιμόταν με αναμένο κερί ως τα 12 του. Η Βίβιεν διηγήθηκε πως κάποτε έπεσε στη λίμνη, προσπαθώντας να ξεφύγει από μια χίνα και μύριζε λάσπη όλο το βράδυ. Γελούσαν, διαφωνούσαν για το ποιος έγραψε το καλύτερο μυθιστόρημα. Η Βίβιεν υπερασπιζόταν την Όστιν, ο Τζούλιαν τον Σκοτ, και έτρωγαν πιτάκια πίνοντας λεμονάδα. Μέχρι τη στιγμή που ετοιμάστηκαν να φύγουν, κάτι είχε αλλάξει ανάμεσά τους. Ο τείχος είχε χαμηλώσει, η απόσταση είχε μικρύνει. Στο δρόμο της επιστροφής, ο Τζούλιαν οδηγούσε τα άλογα αργά, προφανώς χωρίς βιασύνη να επιστρέψει στην πόλη. «Βίβιεν», είπε χωρίς να την κοιτάζει, «μπορώ να σας κάνω μια προσωπική ερώτηση? Μπορείτε να δοκιμάσετε? Ήσασταν ποτέ...» Δίστασε. «Ερωτευμένοι?» «Όχι με μένα εννοώ. Όχι ότι είστε ερωτευμένοι με μένα τώρα, απλώς γενικά, παλιότερα». Η Βίβιεν σκέφτηκε. Η ερώτηση ήταν απρόσμενη, αλλά ειλικρινής. «Μία φορά», παραδέχτηκε, «όταν ήμουν 17. Ένας νεαρός εφημέριος στην ενορία μας. Ήταν καλός, διαβασμένος, πάντα χαμογελούσε. Νόμιζα πως ήταν αγάπη. Και τι συνέβη? Παντρεύτηκε την κόρη του τοπικού γεωκτήμονα». Η Βίβιεν ανασήκωσε τους ώμους. «Ήταν πιο πλούσια, πιο όμορφη, είχε πρίκα 5.000. Έκλαψε έναν μήνα. Κι ύστερα κατάλαβα πως ήταν απλώς κοριτσίστικος έρωτας, όχι αγάπη». «Πώς ξέρετε τη διαφορά?» «Επειδή έναν χρόνο αργότερα τον είδα ξανά και δεν ένιωσα τίποτα». Κοίταξε τον Τζούλιαν. «Η αληθινή αγάπη δεν περνά τόσο γρήγορα, μου φαίνεται. Μένει, ακόμη κι αν πονά». Ο Τζούλιαν σιώπησε για λίγο, χωνεύοντας τα λόγια της. «Τότε ποτέ δεν αγάπησα τη Ροζαλίντα», είπε ήσυχα. «Επειδή τώρα την κοιτώ και νιώθω μόνο ενόχληση. Ούτε πόνο, ούτε λαχτάρα. Απλώς δυσφορία για τη δική μου ανοησία». «Αυτό είναι καλό?» Η Βίβιεν χαμογέλασε. «Σημαίνει πως είστε ελεύθερος να δοκιμάσετε κάτι αληθινό?» Εκείνος γύρισε το κεφάλι και την κοίταξε έτσι που η Βίβιεν έχασε την ανάσα της. «Μαζί σας?» ρώτησε. «Αν θέλετε». «Θέλω», είπα απλά. «Θέλω πολύ». Οι επόμενες μέρες πέταξαν μέσα σε παράξενο μείγμα χάους και ευτυχίας. Ο γάμος πλησίαζε ραγδαία, έμεναν μόλις 2 εβδομάδες και οι προετοιμασίες επιταχύνθηκαν. Μα τώρα που ο Τζούλιαν άρχισε να εμφανίζεται τακτικά, όλα έγιναν λίγο πιο εύκολα. Ερχόταν κάθε μέρα, άλλοτε με λουλούδια, άλλοτε απλώς έτσι. Περπατούσαν στο πάρκο, πήγαιναν να βουν την έπαυλη των West που θα ζούσαν, συζητούσαν τις λεπτομέρειες του γάμου και μιλούσαν. Ατελείωτα μιλούσαν. Η Βίβιεν τον γνώριζε όλο και περισσότερο. Μάθαινε πως δεν αντέχει τη μέντα, αλλά λατρεύει τη σοκολάτα. Πως έχει μια μικρότερη αδελφή που ζει στην Κορνουάλη και του γράφει μεγάλα γράμματα κάθε εβδομάδα. Πως παίζει πιάνο, αν και άσχημα, αλλά επίμονα. Πως έχει ουλή στο γόνατο από πτώση από δέντρο στην παιδική του ηλικία. Μικρές λεπτομέρειες, ασήμαντα πράγματα, μα ακριβώς από αυτά σχηματιζόταν ένας πραγματικός άνθρωπος. Και ο Τζούλιαν γνώριζε εκείνη, και η Βίβιεν έπιανε τον εαυτό της να περιμένει τις επισκέψεις του. Να χαμογελά βλέποντας την αμαξά του μπροστά στο σπίτι. Να αποκοιμιέται σκεπτόμενη τα λόγια του. Ερωτευόταν. Αργά, προσεκτικά, αλλά σταθερά. Και αυτό την τρόμαζε μέχρι τρέμουλο. 1 εβδομάδα πριν από το γάμο, η Βίβιεν στεκόταν μπροστά στον καθρέφτη, ενώ η μοδίστρα έκανε τις τελευταίες διορθώσεις στο νηφικό. Ο Τζούλιαν θα ερχόταν σε 1 ώρα. Είχαν συμφωνήσει να πάνε στον κοσμηματοπόλη να διαλέξουν βέρες. Στο δωμάτιο μπήκε η καμαριέρα με σημείωμα σε ασημένιο δίσκο. «Lady Vivian, το έφεραν για εσάς». Η Vivian πήρε το σημείωμα. Ο γραφικός χαρακτήρας ήταν άγνωστος, κομψός, γυναικονοστός, κομψός,
Γυναίος. Lady Vivian, πρέπει να σας μιλήσω, ιδιαιτέρως. Αφορά το Μαρκίσιο και το γάμο σας. Σας παρακαλώ, ελάτε στο ζαχαροπλαστείο σήμερα στις 3 το απόγευμα. Μην πείτε σε κανέναν, ιδιαίτερα στο Μαρκίσιο. Είναι σημαντικό. Φι. Ροζαλίντα Φέιρφαξ. Η Vivian ξαναδιάβασε το σημείωμα 2 φορές, νιώθοντας κρύο να περνά στην πλάτη της. Η Ροζαλίντα ήθελε να τη συναντήσει, κρυφά. Γιατί θα μπορούσε να θέλει να μιλήσει? Η σύνεσή της έλεγε να αγνοήσει το σημείωμα ή να το δείξει στον Τζούλιαν, μα η περιέργεια ήταν ισχυρότερη. Κι αν η Ροζαλίντα ήξερε κάτι σημαντικό, κάτι που αφορούσε τον Τζούλιαν. «Μιλέιδη, αισθάνεστε καλά?» Η μοδίστρα την κοιτούσε με ανησυχία. «Χλωμιάσατε?» «Όλα καλά». Η Vivian δίπλωσε το σημείωμα και το έβαλε στην τσέπη. «Απλώς κουράστηκα. Μπορούμε να τελειώσουμε για σήμερα». Όταν έμεινε μόνη, η Vivian έβγαλε το σημείωμα και το διάβασε ξανά. Να πάει ή να μην πάει. Το λογικό κομμάτι της φώναζε όχι, μα το περίεργο ήδη αποφάσιζε τι θα φορέσει. Η Vivian άργησε 15 λεπτά. Όχι επειδή δεν μπορούσε να βρει το ζαχαροπλαστείο, όλοι στο Λονδίνο γνώριζαν αυτό το μέρος με το διάσημο παγωτό του, αλλά επειδή άλλαξε γνώμη 3 φορές στο δρόμο. Να συναντηθεί με την πρώην αγάπη του μνηστήρα της 1 εβδομάδα πριν το γάμο ήταν, για να το πούμε ήπια, απερισκεψία. Μα η Vivian δεν μπορούσε να διώξει τη σκέψη πως αν δεν πήγαινε θα το μετάνιωνε όλη της τη ζωή. Το ζαχαροπλαστείο ήταν γεμάτο κυρίες που έπιναν τσάι και δοκίμαζαν γλυκά. Η Ροζαλίντα καθόταν σε μια μακρινή γωνία, δίπλα στο παράθυρο, με φόρεμα στο χρώμα της μέντα και ψάθινο καπέλο με κορδέλες. Έδειχνε σαν εικόνα από περιοδικό μόδας. Η Vivian πλησίασε το τραπέζι, έβγαλε τα γάντια και κάθισε απέναντί της. «Δεσποινής Φέιρφαξ», χαιρέτησε ψυχρά. «Πρέπει να παραδεχτώ πως το σημείωμά σας μου κίνησε την περιέργεια». Η Ροζαλίντα σήκωσε το βλέμμα. Από κοντά δεν έδειχνε τόσο άψογη όσο συνήθως. Κάτω από τα μάτια της υπήρχαν σκιές και τα δάχτυλά της έπαιζαν νευρικά με ένα δαντελένιο μαντίλι. «Lady Vivian, σας ευχαριστώ που ήρθατε». Η φωνή της έτρεμε. «Καταλαβαίνω πως είναι παράξενο και ίσως ακατάλληλο, αλλά έπρεπε να σας μιλήσω. Είμαι εδώ». Η Vivian δίπλωσε τα χέρια στα γόνατα. «Ακούω». Η σερβιτόρα έφερε τσάι και γλυκά. Η Ροζαλίντα ήπιε μια γουλιά, προφανώς μαζεύοντας κουράγιο. «Θέλω να ζητήσω συγγνώμη», ξεφύσισε τελικά. «Για όλα. Για το πώς φέρθηκα στο χορό, για την απόρριψη του Μαρκισίου, για ό,τι συνέβη μετά». Η Vivian σήκωσε φρύδι. «Ήσασταν ελεύθεροι να απορρίψετε όποιον θέλατε, δεσποινής Φέιρφαξ. Είναι δικαίωμά σας». «Ναι, αλλά όχι έτσι». Η Ροζαλίντα κούνησε το κεφάλι. «Όχι δημόσια. Όχι τόσο σκληρά. Ήμουν ανόητη. Νόμιζα πως θα οικέτευε, πως θα επέστρεφε ξανά και ξανά, πως θα μπορούσα να διαλέξω εγώ πότε θα συμφωνούσα. Αλλά δεν επέστρεψε. Όχι». Τα χείλη της Ροζαλίντα σάλεψαν. «Έκανε πρόταση σε εσάς και όλοι λένε πως ταιριάζεται ιδανικά, πως είναι ευτυχισμένος». Η Vivian ένιωσε ένα τσίμπημα ήκτου, μα ανάγκασε τον εαυτό της να μείνει ψυχρός. «Τότε γιατί με καλέσατε? Για να ακούσετε επιβεβαίωση όσων ήδη γνωρίζετε?» Η Ροζαλίντα άφησε κάτω το φλιτζάνι. Τα χέρια της έτρεμαν. «Σας κάλεσα για να σας προειδοποιήσω», είπε χαμηλόφωνα. «Για τον κόμι του Ράτλαντ. Για το μνηστήρα σας?» «Πρώην μνηστήρα», η Ροζαλίντα μορφάστηκε. «Χωρίσαμε πριν από 3 μέρες. Αποδείχθηκε πως ο Βίλιαμ δεν αγαπούσε μένα, αλλά την πρίκα μου. Όταν υπενήχθηκα πως ο πατέρας μου μπορεί να τη μειώσει επειδή αρνήθηκα το Μαρκίσιο, ο Βίλιαμ ξαφνικά θυμήθηκε επίγουσες υποθέσεις στη Σκωτία». Η Vivian δεν ήξερε τι να απαντήσει. Η ιστορία ήταν λυπηρή, αλλά τι σχέση είχε εκείνη? «Λυπάμαι πολύ», είπε προσεκτικά, «αλλά δεν καταλαβαίνω πως αυτό αφορά εμένα». Η Ροζαλίντα έσκυψε μπροστά και στα γαλανά μάτια της κυμάτιζε απελπισία. «Επειδή έκανα φρικτό λάθος. Απέρριψε έναν άνθρωπο που ήταν έτοιμος να μου δώσει τα πάντα, τίτλο, θέση, σεβασμό, για χάρη ενός ανθρώπου που ήθελε μόνο χρήματα. Και τώρα έμεινα χωρίς τίποτα». Και η Vivian άρχιζε να μαντεύει που πήγαινε η συζήτηση και δεν της άρεσε. «Και θέλω να σας ζητήσω», η Ροζαλίντα κόμπιασε, «να αποσυρθείτε». Σιωπή κρεμάστηκε πάνω από το τραπέζι.
Κάπου κοντά κουταλάκια χτύπησαν πάνω σε πορσελάνη. Κάποιος γέλασε. Η σερβιτόρα σιγοτραγουδούσε κάτι. Η Βίβιεν κοιτούσε τη Ροζαλίντα, μη πιστεύοντας τα αυτιά της. «Φαίνεται να αρνηθώ τον Τζούλιαν», ρώτησε αργά. «Μία εβδομάδα πριν το γάμο». «Ξέρω πώς ακούγεται». Η Ροζαλίντα άρπαξε το χέρι της πάνω το τραπέζι. «Μα καταλαβαίνετε πως εκείνος αγαπά εμένα. Πάντα με αγαπούσε. Εγώ ήμουν η επιλογή του. Εσείς είστε απλώς αντικατάσταση. Βολική αντικατάσταση». Οι λέξεις πόνεσαν περισσότερο από όσο περίμενε η Βίβιεν, επειδή είχαν ένα κομμάτι αλήθειας. Πράγματι ήταν αντικατάσταση, στην αρχή. Αλλά όχι τώρα. Όχι μετά από όλες τις συζητήσεις τους, όχι μετά από όσα της είχε πει. Η Βίβιεν ελευθέρωσε το χέρι της και ακούμπησε στην πλάτη της καρέκλας. «Δεσποινής Φέιρφαξ». Η φωνή της ήταν ήρεμη αλλά ψυχρή. «Έχετε δίκιο σε ένα πράγμα. Αρχικά ήμουν αντικατάσταση. Ο Τζούλιαν δεν το έκρυψε. Αλλά ξέρετε τι συνέβη ύστερα?» Η Ροζαλίντα σιωπούσε, κοιτάζοντάς την με ελπίδα. «Αρχίσαμε να μιλάμε», συνέχισε η Βίβιεν. «Να γνωρίζουμε ο ένας τον άλλον. Όχι ως εικόνες για την κοινωνία, αλλά ως άνθρωποι. Και εγώ βλέπω σε εκείνον αυτό που εσείς ποτέ δεν είδατε και δεν θα δείτε, επειδή δεν σας ενδιέφερε. Θέλατε τον τίτλο και τον θαυμασμό, όχι τον άνθρωπο». «Αυτό δεν είναι αλήθεια», φούντωσε η Ροζαλίντα. «Εγώ δεν ξέρετε καν τι τον ενδιαφέρει», τη διέκοψε η Βίβιεν. «Τι αγαπά, τι ονειρεύεται. Για σας ήταν απλώς ο Μαρκίσιος West, ένα όμορφο συμπλήρωμα στην ομορφιά σας». Η Ροζαλίντα χλώμιασε. «Και εσείς ξέρετε», κατάφερε να πει. «Ναι», απάντησε απλά η Βίβιεν. «Ξέρω. Και δεν σκοπεύω να τον εγκαταλείψω μόνο και μόνο επειδή ξαφνικά αλλάξατε γνώμη». Σηκώθηκε, φορεί τα γάντια της. «Σας εύχομαι να βρείτε κάποιον που θα αγαπήσει την αληθινή εσάς, Δεσποινής Φέιρφαξ, και όχι την εμφάνιση ή την πρίκα σας. Αντίο». Η Βίβιεν γύρισε και βγήκε από το ζαχαροπλαστείο χωρίς να κοιτάξει πίσω. Η καρδιά της χτυπούσε τόσο δυνατά που άκουγε τον παλμό στα αυτιά της. Τα χέρια της έτρεμαν καθώς τραβούσε τα γάντια. Μόλις είχε υπερασπιστεί τον αραβώνα της, τον νηστήρα της, το δικαίωμά της στην ευτυχία. Και αυτό ήταν μεθυστικό. Ο Τζούλιαν την περίμενε έξω από το κοσμηματοπωλείο, περπατώντας πάνω κάτω στο πεζοδρόμιο. Μόλις την είδε, όρμησε προς το μέρος της. «Βίβιεν, άρχισα ήδη να ανησυχώ. Αργήσατε σχεδόν μισή ώρα. Συνέβη κάτι?» Εκείνη τον κοίταξε. Το ανήσυχο πρόσωπό του, τα συνοφριωμένα φρύδια, το χέρι που άπλωνε προς το μέρος της. Και κατάλαβε πως έπρεπε να του πει. «Καθόλου ψέματα. Το είχαν υποσχεθεί. Πρέπει να σας πω κάτι», είπε χαμηλόφωνα. «Αλλά όχι εδώ. Μπορούμε να περπατήσουμε?» Το πρόσωπό του σοβάρεψε. «Φυσικά». Περπάτησαν σιωπηλά στο δρόμο. Ο Τζούλιαν δεν την πίεζε. Απλώς βάδιζε δίπλα της, κρατώντας την από τον μπράτσο. Η Βίβιεν μάζευε τις σκέψεις της διαλέγοντας λέξεις. «Σήμερα συναντήθηκα με τη Ροζαλίντα», είπε τελικά. Ο Τζούλιαν σταμάτησε σαν καρφωμένος. «Τι?» «Μου έστειλε σημείωμα. Ζήτησε συνάντηση. Και εσείς?» «Πήγα». «Γιατί?» Στη φωνή του ακούστηκε απορία. «Γιατί ήθελε να μιλήσετε?» Η Βίβιεν γύρισε προς το μέρος του. «Ήθελε να σας αρνηθώ. Είπε πως έκανε λάθος, πως αγαπάτε εκείνη, ενώ εγώ είμαι απλώς αντικατάσταση». Το πρόσωπο του Τζούλιαν σκοτίνιασε. «Και τι της απαντήσατε?» «Πως έχει δίκιο, ότι ήμουν αντικατάσταση». Η Βίβιεν πήρε βαθιά ανάσα. «Αλλά πως τώρα δεν είναι έτσι. Πως γνωρίσαμε ο ένας τον άλλον. Πως δεν σκοπεύω να υποχωρήσω». Ο Τζούλιαν σιωπούσε κοιτάζοντάς την. Ύστερα ξαφνικά γέλασε, σύντομα με ανακούφιση. «Εσείς με υπερασπιστήκατε». «Μας υπερασπίστηκα», διόρθωσε η Βίβιεν. «Τον αραβώνα μας, την ευκαιρία μας». Έκανε ένα βήμα πιο κοντά. Την έπιασα από τους ώμους. «Βίβιεν, καταλαβαίνετε τι σημαίνει για μένα αυτό που κάνατε? Ότι φώναξα σε μια καλονή μέσα σε ζαχαροπλαστείο?» Προσπάθησε να αστιευτεί, μα η φωνή της έτρεμε. «Ότι διαλέξατε εμένα», είπε εκείνο σοβαρά. «Όταν είχατε την ευκαιρία να φύγετε χωρίς συνέπειες, μπορούσατε να πείτε «Ναι, άλλαξα γνώμη» και να ελευθερωθείτε. Αλλά διαλέξατε να μείνετε». «Επειδή θέλω να μείνω», ψιθύρισε. «Θέλω να προσπαθήσω. Θέλω να μάθω τι θα γίνει μετά». Ο Τζούλιαν την τράβηξε στην αγκαλιά του, ακριβώς στη μέση του δρόμου.
Οι άνθρωποι γύριζαν, κάποιος χασκογελούσε, αλλά εκείνον δεν τον ένοιαζε. Την κρατούσε σφιχτά, βυθίζοντας το πρόσωπο στα μαλλιά της. «Σας ευχαριστώ», βράχνιασε. «Σας ευχαριστώ που δεν τα παρατήσατε». Η Βίβιεν τον αγκάλιασε και εκείνη, νιώθοντας τη ζεστασιά του σώματός του, τους χτύπους της καρδιάς του. Στέκονταν έτσι στη μέση του Μέιφερ, χωρίς να δίνουν σημασία στα έκπληκτα βλέμματα των περαστικών. Και η Βίβιεν κατάλαβε πως αυτό δεν ήταν πια προσπάθεια, ούτε πείραμα. Είχε ερωτευτεί, αληθινά, ανεπιστρεπτή, αυτό τον περίπλοκο, περήφανο, ευάλωτο άνθρωπο. Και αυτό την τρόμαζε και τη χαροποιούσε ταυτόχρονα. Εκείνη την ημέρα δεν πήγαν τελικά στον κοσμηματοπόλη. Αντί γι' αυτό, ο Τζούλιαν την οδήγησε στο πάρκο, όπου περπάτησαν ως το βράδυ, μιλώντας για όλα και για τίποτα. «Πρέπει να ομολογήσω», είπε όταν κάθονταν σε παγκάκι δίπλα στη λίμνη, παρακολουθώντας τους κύκνους. «Όταν η Ροζαλίντα με απέρριψε, νόμιζα πως ο κόσμος κατέρευσε, πως ποτέ δεν θα συνέλθω. Τι ανοησία». «Η περηφάνεια πονά πιο δυνατά από την καρδιά», παρατήρησε η Βιβιέν. «Ακριβώς», γύρισε προς το μέρος της. «Αλλά ξέρετε ποιο είναι το πιο παράξενο? Τώρα της είμαι ευγνώμων για εκείνη την απόρριψη». «Αλήθεια?» «Ναι, επειδή αν είχε συμφωνήσει, θα παντρευόμουν μια ψευδαίσθηση, μια όμορφη άδεια εικόνα και θα ήμουν δυστυχισμένος. Και τώρα», πήρε το χέρι της, «τώρα έχω την ευκαιρία για κάτι αληθινό». Η Βίβιεν ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται από τρυφερότητα. «Τζούλιαν», ψιθύρισε, «πρέπει να σας πω κάτι». «Τι?» Πήρε ανάσα. Ήταν ρυψοκίνδυνο, πολύ νωρίς. Γνωρίζονταν μόνο λίγες εβδομάδες, μα δεν μπορούσε πια να σιωπά. «Σας ερωτεύτηκα», ξεστόμησε. «Ξέρω πως δεν έπρεπε. Ξέρω πως είναι πολύ νωρίς, αλλά δεν μπορώ να το ελέγξω. Αν δεν νιώθετε το ίδιο, πείτε το τώρα, όσο δεν είναι πολύ αργά». Ο Τζούλεν την κοιτούσε με μάτια διάπλατα ανοιχτά. Ύστερα χαμογέλασε αργά, με εκείνο το ζεστό, ειλικρινές χαμόγελο που τόσο σπάνια έβλεπε. «Βιβιέν», έφερε το χέρι της στα χείλη του. «Σας ερωτεύτηκα, εκείνη τη στιγμή που μου θέσατε όρους δίπλα στη λίμνη. Όταν αντί να συμφωνήσετε υπάκουα ή να αρνηθείτε αγανακτισμένοι, αρχίσατε να διαπραγματεύεστε σαν έμπειρος διπλωμάτης. Με καταπλήξατε και συνεχίζετε να με καταπλήσετε κάθε μέρα. Εσείς σοβαρολογείτε?» Η Βίβιεν δεν πίστευε στα αυτιά της. «Απολύτως», την τράβηξε πιο κοντά. «Είμαι ερωτευμένος με την ειλικρίνειά σας, με το μυαλό σας, με τον τρόπο που γελάτε με τις ανοησίες μου, με τον τρόπο που υπερασπίζεστε ό,τι είναι σημαντικό για εσάς». Η Βίβιεν ένιωσε τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα. «Αυτό δεν είναι δίκαιο», ψιθύρισε. «Λέτε όλα τα σωστά πράγματα και εγώ λιώνω σαν ανόητο κορίτσι». «Τότε είμαστε και οι δύο ανόητοι», έσκυψε πιο κοντά. «Επειδή κι εγώ λιώνω». Τη φίλησε, τρυφερά, προσεκτικά, σαν να φοβόταν να την τρομάξει. Τα χείλη του ήταν ζεστά, απαλά. Και από αυτό το άγγιγμα κάτι μέσα στη Βίβιεν εξεράγει σαν πυροτέχνημα. Ήταν το πρώτο της φιλί. Και ήταν τέλειο. Όταν απομακρύνθηκαν ο ένας από τον άλλο και οι δύο ανέπνεαν βαριά. Ο Τζούλιαν ακούμπησε το μέτωπό του στο δικό της. «Πρέπει να ρωτήσω κάτι», βράχνιασε. «Και σας παρακαλώ να είστε ειλικρινείς». «Πάντα. Θέλετε πραγματικά να με παντρευτείτε? Όχι από πρακτικότητα, όχι για τον τίτλο, αλλά επειδή θέλετε να είστε μαζί μου». Η Βίβιεν αποτραβήχτηκε για να τον κοιτάξει στα μάτια. «Ναι», είπε σταθερά. «Θέλω. Θέλω πολύ». Ανακούφιση απλώθηκε στο πρόσωπό του. «Τότε ας το κάνουμε σωστά». Σηκώθηκε και άπλωσε το χέρι. «Πάμε». «Πού?» «Στον κοσμηματοπόλη, πριν κλείσει. Πρέπει να σας αγοράσω δαχτυλίδι, αληθινό δαχτυλίδι, που θα διαλέξω όχι από καθήκον, αλλά επειδή θέλω να το βλέπω στο δάχτυλό σας κάθε μέρα». Η Βίβιεν γέλασε μέσα από τα δάκρυα και πήρε το χέρι του. «Τότε πάμε, κυριέ μου, ας μην χάνουμε χρόνο». Ο κοσμηματοπόλης ετοιμαζόταν ήδη να κλείσει όταν όρμησαν στο μαγαζί, λαχανιασμένοι και γελώντας. Ο ηλικιωμένος τεχνίτης τους κοίταξε πάνω από τα γυαλιά με έκφραση ανθρώπου που τα έχει δει όλα. «Μαρκίσιε West», υποκλήθηκε. «Νόμιζα ήδη πως αλλάξατε γνώμη». «Όχι, απλώς καθυστερήσαμε». Ο Τζούλιαν δεν άφηνε το χέρι της Βίβιεν.
Χρειαζόμαστε βέρες, ό,τι καλύτερο έχετε. Ο Κοσμηματοπόλης έφερε βελούδινα μαξιλεράκια με δαχτυλίδια, χρυσά, ασημένια, με πέτρες και χωρίς. Η Βίβιεν τα έχασε από την επιλογή. «Ποιο σας αρέσει?» ρώτησε ο Τζούλιαν. Εκείνη κοίταξε τα δαχτυλίδια. Όλα ήταν όμορφα, ακριβά, αντάξια μιας μαρκησίας. Αλλά ένα τράβηξε την προσοχή της. Ένα απλό χρυσό δαχτυλίδι με μικρό ζαφύρι. Αυτό. Το έβηξε. Ο Τζούλιαν σήκωσε φρύδι. «Είστε σίγουροι? Είναι το πιο σεμνό απ' όλα». «Ακριβώς γι' αυτό», χαμογέλασε. «Δεν χρειάζομαι τεράστια διαμάντια. Χρειάζομαι κάτι που θα μπορώ να φοράω κάθε μέρα και να θυμάμαι γιατί το διάλεξα». «Και γιατί?» πήρε το δαχτυλίδι εξετάζοντάς το. «Επειδή το ζαφύρι έχει το χρώμα των ματιών σας», παραδέχτηκε εκείνη κοκκινίζοντας. «Όταν γελάτε, εμφανίζονται μέσα τους γαλάζιες σπίθες. Θέλω να τις βλέπω κάθε φορά που κοιτάζω το χέρι μου». Ο Τζούλιαν πάγωσε. Ύστερα αργά πήρε το αριστερό της χέρι και πέρασε το δαχτυλίδι στο δάχτυλο. Τέριαζε τέλεια. «Τότε αυτό είναι το δαχτυλίδι», είπε βραχνά. «Και κανένα άλλο δεν ταιριάζει». Ο Κοσμηματοπόλης χαμογέλασε. «Υπέροχη επιλογή, μιλέιδι. Σπάνια βλέπω τόσο ειλικρινή ζευγάρια. Συνήθως οι νύφες διαλέγουν το πιο ακριβό». «Δεν είμαι συνηθισμένη νύφη». Η Βίβιεν κοίταξε τον Τζούλιαν. «Έχω ασυνήθιστο μνηστήρα». Βγήκαν από το μαγαζί ήδη στο σούρουπο. Ο φανοκόρος άναβε τα φώτα, οι δρόμοι άδειαζαν. Ο Τζούλιαν τη συνόδευσε ως την άμαξα. «Άλλες 6 μέρες», είπε ήσυχα. 6 μέρες και θα γίνετε γυναίκα μου». «Φοβάστε πως θα το σκάσω?» αστιεύτηκε η Βίβιεν. «Όχι». Φίλησε το χέρι της. «Φοβάμαι πως είναι όνειρο και θα ξυπνήσω και θα αποδειχθεί πως τίποτα δεν υπήρξε». «Τότε κοιμόμαστε και οι δύο». Έσφιξε τα δάχτυλά του. «Και ας κρατήσει αυτό το όνειρο για πάντα». Κάθισε στην άμαξα και εκείνη ξεκίνησε. Η Βίβιεν κοιτούσε από το παράθυρο, παρατηρώντας τον Τζούλιαν που στεκόταν στο πεζοδρόμιο και την ακολουθούσε με το βλέμμα, και ύστερα κοίταξε το δαχτυλίδι της. Σεμνό, απλό, με μικρό ζαφύρι που έλαμπε στο φως του φαναριού. Σύμβολο της αγάπης τους, αληθινής, ειλικρινούς, που είχε έρθει από κάτι που άρχισε ως εκδίκηση και υπολογισμός. Η Βίβιεν χαμογέλασε και πίεσε το χέρι στην καρδιά. Άλλες 6 μέρες και θα γινόταν η Μαρκησία West. Όχι επειδή έτσι ήρθαν οι περιστάσεις, αλλά επειδή το είχε επιλέξει η ίδια. Και εκείνος είχε επιλέξει εκείνη. Η μέρα του γάμου αποδείχθηκε, προς έκπληξη όλων, ζεστή για Οκτώβριο. Ο ήλιος περνούσε μέσα από τα σύννεφα, γεμίζοντας το υπνοδωμάτιο της Βίβιεν με απαλό χρυσαφένιο φως. Καθόταν μπροστά στον καθρέφτη, ενώ η Άννη της έφτιαχνε τα μαλλιά και προσπαθούσε να καταλαγιάσει το τρέμουλο στα χέρια της. «Μιλέιδι, είστε τόσο χλωμή», ανησύχησε η καμαριέρα. «Μήπως να πιείτε λίγο κρασί ή να φάτε κάτι?» «Απλώς αγχώνομαι», παραδέχτηκε η Βίβιεν. «Είναι φυσιολογικό, σωστά?» «Όλες οι νύφες αγχώνονται», τη διαβεβαίωσε η Άννη, στερεώνοντας την τελευταία φουρκέτα. «Αλλά εσείς παντρεύεστε έναν άντρα που σας αγαπά. Φαίνεται από τον τρόπο που σας κοιτάζει». Η Βίβιεν χαμογέλασε, θυμούμενη το προηγούμενο γράδι. Ο Τζούλιαν είχε έρθει να την αποχαιρετήσει πριν από το γάμο. Η παράδοση απαιτούσε ο γαμπρός να μην δει την νύφη ως την τελετή. Στέκονταν στο χολ κρατώντας ο ένας το χέρι του άλλου και κανείς τους δεν ήθελε να αφήσει τον άλλον. «Ως αύριο», είπε εκείνος φιλώντας το χέρι της. «Ως αύριο», αντίχησε εκείνη. «Δεν θα αλλάξετε γνώμη?» «Με τίποτα». «Το υπόσχεστε?» «Το υπόσχομαι». Την κοιτούσε σαν να προσπαθούσε να απομνημονεύσει κάθε χαρακτηριστικό, κάθε λεπτομέρεια. Και ύστερα γύρισε και έφυγε. Και η Βίβιεν είδε πόσο σφιγμένη ήταν η ώμη του, πως άνοιγε και έκλεινε τις ζουραφιές του. Και εκείνος αγχωνόταν. Και αυτό ήταν συγκινητικό. «Έτοιμο, μιλέιδι!» Η Άννη έκανε ένα βήμα πίσω. «Κοιτάξτε!» Η Βίβιεν σήκωσε το βλέμμα στον καθρέφτη. Τα μαλλιά της ήταν πιασμένα ψηλά, με μερικές μπούκλες να πλαισιώνουν το πρόσωπο. Μικρά μαργαριτάρια έλαμπαν μέσα τους, αντανακλώντας το φως. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό, αλλά τα μάτια έλαμπαν. «Όμορφο», ψιθύρισε. «Τώρα το φόρεμα».
Το νηφικό από κρέμ σατέν γλίστρισε πάνω στο σώμα της σαν νερό. Η απλή γραμμή τόνιζε τη σιλουέτα, τα μακριά μανίκια αγκάλιαζαν τα χέρια και η μικρή ουρά έρε πίσω της. Χωρίς περιττά στολίδια, χωρίς επιτίδευση, ακριβώς όπως το ήθελε. Η μητέρα μπήκε στο δωμάτιο και πάγωσε στο κατόφλι. «Ω, Βίβιεν!» Η φωνή της έτρεμε. «Είσαι υπέροχη!» «Μην κλαις, μαμά!» Η Βίβιεν γύρισε προς το μέρος της. «Αλλιώς θα κλάψω κι εγώ. Και η Άννη θα πρέπει να τα ξανακάνει όλα». Η Λέδη Ελίζαμπεθ γέλασε μέσα από τα δάκρυα και αγκάλιασε την κόρη της. «Είμαι τόσο ευτυχισμένη για σένα, γλυκιά μου. Ο Μαρκίσιος, ο Τζούλιαν, είναι καλός άνθρωπος. Βλέπω πως άλλαξε αυτές τις εβδομάδες, πως μαλάκωσε. Είναι δικό σου έργο. Αλλάξαμε ένας τον άλλον». Η Βίβιεν ακούμπησε το μάγουλο στον ώμο της μητέρας της. «Κι εγώ δεν είμαι εκείνη που ήμουν πριν από 1 μήνα». «Έγινες πιο ευτυχισμένη». Η μητέρα απομακρύνθηκε κοιτώντας την στα μάτια. «Και πιο σίγουρη. Αυτό είναι το σημαντικό». Από κάτω ακούστηκε η φωνή του πατέρα. «Ελίζαμπεθ! Βίβιεν! Ώρα!» Η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου ήταν μικρή αλλά κομψή. Τα ψηλά παράθυρα άφηναν να περνά το φως που έπεφτε στα ξύλινα στασίβια και στο πέτρινο δάπεδο. Μύριζε λιβάνι και τριαντάφυλλα. Λουλούδια στόλιζαν το ιερό και στέκονταν σε βάζα κατά μήκος του διαδρόμου. Οι καλεσμένοι ήταν λίγοι, μόνο οι πιο στενοί φίλοι και συγγενείς. Ο Τζούλιαν δεν ήθελε πομπόβη τελετή και η Βιβιέν συμφωνούσε μαζί του. Ήταν η δική τους μέρα, όχι παράσταση για την κοινωνία. Η Βιβιέν στεκόταν στον άρθικα της εκκλησίας, κρατώντας το χέρι του πατέρα της. Η καρδιά της χτυπούσε τόσο δυνατά που φοβόταν μήπως λιποθυμήσει. «Έτοιμη, αγαπημένη μου». Ο πατέρας έσφιξε τα δάχτυλά της. «Ναι», ανάσανε. «Έτοιμη». Ο οργανίστας άρχισε να παίζει και οι πόρτες άνοιξαν διάπλατα. Η Βιβιέν έκανε ένα βήμα μέσα και ο κόσμος στένεψε σε μία και μόνη μορφή δίπλα στο ιερό. Ο Τζούλιαν στεκόταν με την πλάτη προς το μέρος της, αλλά όταν άρχισε η μουσική γύρισε και η έκφραση στο πρόσωπό του έκανε την καρδιά της Βιβιέν να σταματήσει. Την κοιτούσε σαν να ήταν η μοναδική γυναίκα σε όλο τον κόσμο. Τα μάτια του έλαμπαν, τα χείλη του άνοιξαν από έκπληξη και τα χέρια του σφίχτηκαν σε γροθιές, σαν να συγκρατούσε την επιθυμία να ορμήσει προς το μέρος της. Η Βίβιεν περπατούσε στο διάδρομο αργά, στριγμένη στον πατέρα της, αλλά χωρίς να παίρνει το βλέμμα από τον Τζούλιαν. Βήμα-βήμα, περνώντας από οικία πρόσωπα, από χαμόγελα και δάκρυα, προς τον άνθρωπο που είχε γίνει για αυτήν κάτι περισσότερο από απλός μνηστήρας. Όταν έφτασε δίπλα του, ο Τζούλιαν άπλωσε το χέρι και ο πατέρας του παρέδωσε την παλάμη της κόρης του. «Να τη φροντίζεις», είπε χαμηλόφωνα ο Σερ Χένρι. «Το υπόσχομαι», απάντησε το ίδιο χαμηλόφωνα ο Τζούλιαν. Γύρισαν προς τον ιερέα. Ο ηλικιωμένος εφημέριος τους χαμογέλασε με τόση καλοσύνη που η Βίβιεν ένιωσε την ένταση να υποχωρεί. «Αγαπητοί αδελφοί και αδελφές», άρχισε, «συγκεντρωθήκαμε εδώ σήμερα». Η Βίβιεν σχεδόν δεν άκουγε τα λόγια. Ένιωθε μόνο τη ζεστασιά του χεριού του Τζούλιαν, την εγκύτητά του, την ανάσα του. Στεκόταν τόσο κοντά που διέκρινε κάθε βλεφαρίδα, κάθε σκιά στο πρόσωπό του. «Τζούλιαν Αλεξάνδερ Γουέστ». Η φωνή του ιερέα έγινε επίσημη. «Παίρνεις για σύζυγό σου τη Βίβιεν Ελίζαμπεθ Ντάρσι». Ο Τζούλιαν γύρισε προς το μέρος της. Στα μάτια του κυμάτιζαν συναισθήματα, αγάπη, τρυφερότητα, κάτι που έμοιαζε με βέος. «Την παίρνω», είπε σταθερά, «ενώπιον του Θεού και όλων των παρευρισκομένων». «Βίβιεν Ελίζαμπεθ Ντάρσι», ο ιερέας στράφηκε σε εκείνη. «Παίρνεις για σύζυγό σου τον Τζούλιαν Αλεξάνδερ Γουέστ». Η Βίβιεν πήρε βαθιά ανάσα. Ήταν η στιγμή μετά την οποία δεν θα υπήρχε επιστροφή. Η στιγμή που έδαινε τη ζωή της με τη δική του ζωή για πάντα. «Τον παίρνω». Η φωνή της ακούστηκε πιο σίγουρη από όσο περίμενε. «Ενώπιον του Θεού και όλων των παρευρισκομένων». Ο Τζούλιαν έβραλε το δαχτυλίδι, απλό χρυσό, με ζαφύρι, που είχαν διαλέξει μαζί. Το χέρι του έτρεμε ελαφρά καθώς το περνούσε στο δάχτυλό της. «Με αυτό το δαχτυλίδι ενώνομαι μαζί σου», ψιθύρισε, κοιτάζοντάς την στα μάτια. «Και υπόσχομαι να σε αγαπώ ως το τέλος των ημερών μου». Η Βίβιεν έβγαλε το δικό του δαχτυλίδι, πιο βαρύ αλλά εξίσου απλό.
Το πέρασε στο δάχτυλό του, προσπαθώντας να μην το ρίξει από την ταραχή. «Με αυτό το δαχτυλίδι ενώνομαι μαζί σου», επανέλαβε, «και υπόσχομαι να σε αγαπώ ως το τέλος των ημερών μου». «Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος», ο ιερέας ύψωσε τα χέρια. «Σας ανακηρύσω σύζυγο και σύζυγο. Μπορείτε να φιλήσετε την ύφη». Ο Τζούλιαν δεν άργησε. Την τράβηξε κοντά του και τη φίλησε, τρυφερά αλλά παθιασμένα, χωρίς να δίνει σημασία στα χειροκροτήματα και στα γέλια των καλεσμένων. Όταν απομακρύνθηκαν ο ένας από τον άλλο, και οι δύο χαμογελούσαν. «Μαρκισία West», ψιθύρισε στο αυτί της. «Πώς ακούγεται?» «Τέλεια», ψιθύρισε εκείνη η απάντηση. Το γαμήλιο πρωινό γινόταν στην έπαυλη των Ντάρσι. Τα τραπέζια λύγιζαν από τα φαγητά, το κρασί έρεε άφθονο, η ορχήστρα έπαιζε στον κήπο. Οι καλεσμένοι χόρευαν, γελούσαν, συγχαίροντας τους νεόνυμφους. Η Βίβιεν και ο Τζούλιαν κάθονταν στο κεντρικό τραπέζι, δεχόμενοι συγχαρητήρια. Η Σάρλοτ φίλησε τη Βίβιεν και στα δύο μάγουλα, ψιθυρίζοντας. «Το έκανες, τον παντρεύτηκες». «Ναι», η Βίβιεν γέλασε, «και δεν το μετανιώνω ούτε στο ελάχιστο». «Είναι ευτυχισμένος». Η Σάρλοτ έγνεψε προς τον Τζούλιαν που μιλούσε με τον Σερ Χένρι. «Κοίτα τον. Δεν μπορεί να σταματήσει να σε κοιτάζει». Ήταν αλήθεια. Ακόμη και όταν ο Τζούλιαν μιλούσε με κάποιον, το βλέμμα του συνεχώς επέστρεφε στη Βίβιεν, ελέγχοντας ότι είναι δίπλα του, ότι όλα δεν είναι όνειρο. Προς το βράδυ, όταν οι καλεσμένοι άρχισαν να φεύγουν, μια απροσδόκητη επισκέπτρια πλησίασε τη Βίβιεν. Η Ροζαλίντα Φέιρφαξ. Έδειχνε διαφορετική, πιο σεμνή, πιο ήσυχη. Το φόρεμά της ήταν απλό, χωρίς περιττά στολίδια, και το βλέμμα της αμήχανο. «Λέδη, δηλαδή υψηλοτάτη», διορθώθηκε. «Μπορώ να σας μιλήσω, μόνο ένα λεπτό». Η Βίβιεν αντάλλαξε βλέμμα με τον Τζούλιαν που ανησύχησε μόλις είδε τη Ροζαλίντα. Του έγνεψε, όλα καλά, και οδήγησε τη Ροζαλίντα στην άκρη. «Δεν περίμενα να σας δω», είπε η Βίβιεν. «Δεν ήσασταν στη λίστα των καλεσμένων». «Το ξέρω». Η Ροζαλίντα χαμήλωσε τα μάτια. «Δεν ήρθα στη γιορτή. Ήρθα να ζητήσω συγγνώμη. Πραγματικά». «Έχετε ήδη ζητήσει συγγνώμη». «Όχι», κούνησε το κεφάλι. «Τότε ζητούσα συγγνώμη επειδή ήθελα να τον πάρω πίσω. Τώρα ζητώ συγγνώμη επειδή καταλαβαίνω πόσο ανόητη ήμουν. Εσείς και ο Μαρκίσιος. Ταιριάζετε ο ένας τον άλλον. Φαίνεται. Ο τρόπος που κοιτάζεστε. Εγώ ποτέ δεν τον κοίταξα έτσι. Και εκείνος ποτέ δεν κοίταξε έτσι εμένα». Η Βιβιάν δεν ήξερε τι να απαντήσει. Ο θυμός που ένιωθε για τη Ροζαλίντα είχε λιώσει. Έμεινε μόνο ήκτος για ένα κορίτσι που έχασε κάτι πολύτιμο, επειδή δεν ήξερε να το εκτιμήσει. «Σας εύχομαι ευτυχία, δεσποινής Φέιρφαξ», είπε ειλικρινά. «Ελπίζω να βρείτε εκείνον που θα σας αγαπήσει αληθινά». Η Ροζαλίντα έγνεψε χωρίς να σηκώσει τα μάτια. «Κι εγώ σας εύχομαι», κόμπιασε. «Σας εύχομαι αυτό που βλέπω τώρα. Αγάπη. Αληθινή αγάπη». Γύρισε και έφυγε. Διαλύθηκε ανάμεσα στους καλεσμένους. Η Βίβιεν την παρακολουθούσε να απομακρύνεται, νιώθοντας παράξενη γαλήνη. Η ιστορία με τη Ροζαλίντα είχε τελειώσει. Οριστικά. Ο Τζούλιαν πλησίασε από πίσω, την αγκάλιασε από τη μέση. «Όλα καλά?» ρώτησε χαμηλόφωνα. «Ναι», εκείνη ακούμπησε στο στήθος του. «Όλα είναι τέλεια». Αργά το βράδυ έφυγαν για το κτήμα των West στο Σάρεϊ, μόλις 2 ώρες δρόμο από το Λονδίνο. Ο Τζούλιαν ήθελε να περάσουν τις πρώτες μέρες του γάμου μόνοι, μακριά από τη φασαρία της πόλης. Η άμαξα κυλούσε στο σκοτεινό δρόμο, φωτισμένη μόνο από τα φανάρια. Η Βίβιεν καθόταν δίπλα στο Τζούλιαν, ακουμπισμένη στον ώμο του. Ήταν κουρασμένη, αλλά δεν ήθελε να κοιμηθεί, ήθελε να θυμάται κάθε λεπτομέρεια αυτής της μέρας. «Τι σκέφτεστε, Μαρκισία West?» Ο Τζούλιαν τη φίλησε στην κορυφή του κεφαλιού. «Το πόσο παράξενα ακούγεται αυτός ο τίτλος», παραδέχτηκε. «Σαν να έγινα άλλος άνθρωπος». «Δεν αλλάξατε», έπλεξε τα δάχτυλά του με τα δικά της. «Είστε ακόμη η ίδια γυναίκα που μου έθεσε όρους δίπλα στη λίμνη, που φώναξε στη Ροζαλίντα στο ζαχαροπλαστείο, που συμφώνησε σε έναν τρελό γάμο με έναν άνθρωπο αιμονικό με την εκδίκηση. Και εκείνος ο άνθρωπος άλλαξε», παρατήρησε η Βίβιεν. «Τώρα έχει αιμονή με κάτι εντελώς άλλο». «Με τι?» Στη φωνή του ακούστηκε περιέργεια. «Με μένα». Σήκωσε το βλέμμα και χαμογέλασε. «Ή κάνω λάθος?»
Ο Τζούλιαν γέλασε. «Δεν κάνετε λάθος. Απόλυτα αιμονικός. Απελπιστικά. Για πάντα». Τη φίλησε και η Βίβιεν ξέχασε τα πάντα. Την κούραση, τον μακρύ δρόμο, το ότι βρίσκονταν σε άμαξα. Υπήρχε μόνο η εγκύτητά του, η ζεστασιά του, η αγάπη του. Όταν η άμαξα σταμάτησε, και οι δύο ανέπνιαν βαριά. Ο Τζούλιαν βγήκε πρώτος και της άπλωσε το χέρι. «Καλωσορίσατε στο σπίτι, ψιλοτάτη», είπε επίσημα. Η Βίβιεν κοίταξε την έπαυλο των West. Ήταν μεγάλη, τριόροφη, με πλατιά παράθυρα και κολόνες στην είσοδο. Κισός τύλιγε τους τοίχους, δίνοντάς της όψη παλιού κάστρου. Το φως του φεγγαριού ασήμωνε τη στέγη και τον κήπο. «Όμορφο», ξεφύσισε. «Τώρα είναι το σπίτι σας». Ο Τζούλιαν την οδήγησε προς το κατόφλι. «Μπορείτε να αλλάξετε εδώ ό,τι θέλετε. Να ξαναφτιάξετε δωμάτια, να αλλάξετε έπιπλα, να δημιουργήσετε νέο κήπο, οτιδήποτε. Και αν θέλω να τα αφήσω όλα όπως είναι?» «Κι αυτό υπέροχο». Έσπρωξε τη βαριά αδρήνη πόρτα. «Το σημαντικό είναι να νιώθετε εδώ σαν στο σπίτι σας». Μέσα τους υποδέχτηκε ο μπάτλερ, ένας ηλικιωμένος άνθρωπος με γκρίζες φαβορίτες και καλοσυνά τα μάτια. «Κυριέ μου, μιλέιδι», υποκλήθηκε. «Επιτρέψτε μου να σας συγχαρώ για το γάμο σας». «Ευχαριστώ, Χάρισον». Ο Τζούλιαν έγνεψε. «Αυτή είναι η Λέιδι Βίβιεν, τώρα Μαρκισία West. Παρακαλώ να τις φέρεστε με τον ίδιο σεβασμό όπως και σε μένα». «Βεβαίως, κυρία μου». Ο Χάρισον γύρισε προς τη Βίβιεν. «Μιλέιδι, αν χρειαστείτε οτιδήποτε, είμαι πάντα στη διάθεσή σας». «Σας ευχαριστώ, Χάρισον». Η Βίβιεν του χαμογέλασε. Ο Τζούλιαν την οδήγησε μέσα από το χολ, δείχνοντάς της τα δωμάτια. Σαλόνι με τεράστιο τζάκι. Βιβλιοθήκη με χιλιάδες βιβλία. Μουσικό δωμάτιο με πιάνο. Τραπεζαρία με μακρύ τραπέζι από μαόνι. «Όλα αυτά είναι πολύ εντυπωσιακά», είπε η Βίβιεν κοιτάζοντας γύρω. «Και λίγο τρομακτικά. Τώρα είμαι κυρία όλου αυτού». «Πλήρης κυρία», επιβεβαίωσε εκείνος. «Αλλά μη σας ανησυχεί. Οι υπηρέτες ξέρουν τη δουλειά τους. Από εσάς απαιτείται μόνο να είστε ο εαυτός σας». Σταμάτησε στη σκάλα που οδηγούσε επάνω. «Η κρεβατοκάμαρα είναι στον δεύτερο όροφο», είπε, και στη φωνή του εμφανίστηκε αβεβαιότητα. Μπορούμε να έχουμε χωριστά δωμάτια αν θέλετε. Είναι συνηθισμένη πρακτική για αριστοκρατικά ζευγάρια ή ένα κοινό, όπως αποφασίσετε». Η Βίβιεν τον κοίταξε. Ακόμη και στο ημίφος έβλεπε πως ήταν νευρικός. Αυτός ο ισχυρός Μαρκίσιος που διαχειριζόταν κτήματα και καθόταν στη Βουλή των Λόρδων, αγχωνόταν πριν από τη γαμήλια νύχτα. Ήταν συγκινητικό. «Τζούλιαν», πήρε το χέρι του, «δεν θέλω χωριστά δωμάτια. Θέλω να είμαι μαζί σας, αν το θέλετε κι εσείς». Ανακούφιση απλώθηκε στο πρόσωπό του. «Το θέλω», ψιθύρισε. «Φε μου, πόσο το θέλω». Την άρπαξε στην αγκαλιά του και η Βίβιεν φώναξε από την έκπληξη. «Τι κάνετε?» «Μεταφέρω τη γυναίκα μου στο κατόφλι». Ανέβαινε τη σκάλα χωρίς να την αφήνει από τα χέρια του. «Δεν έτσι γίνεται?» «Γίνεται στο κατόφλι του σπιτιού, όχι της κρεβατοκάμαρας». «Λεπτομέρειες». Έσπρωξε την πόρτα με τον ώμο. Η κρεβατοκάμαρα ήταν ευρύχωρη, με μεγάλο κρεβάτι με ουρανό, τζάκι και ψηλά παράθυρα. Τα κεριά ήδη έκαιγαν, ρίχνοντας απαλές σκιές στους τοίχους. Μύριζε λεβάντα και καθαρά σεντόνια. Ο Τζούλιαν κατέβασε προσεκτικά τη Βίβιεν στο πάτωμα. Στέκονταν στη μέση του δωματίου, κοιτάζοντας ο ένας τον άλλον. Ξαφνικά γεννήθηκε αμηχανία. Ήταν μόνη. Για πρώτη φορά πραγματικά μόνη. Χωρίς υπηρέτες, χωρίς συγγενείς, χωρίς κοινωνία. «Εγώ...» η Βίβιεν κόμπιασε. «Πρέπει να αλλάξω». «Φυσικά», ο Τζούλιαν ξερόβηξε. «Θα περιμένω». Εκείνη κρύφτηκε πίσω από το παραβάν, όπου ήδη κρεμόταν το νυχτικό της. Ένα μακρύ πουκάμισο από λευκό μετάξι που η μητέρα της είχε επιμείνει να αγοράσει για τη γαμήλια νύχτα. Τα χέρια της έτρεμαν καθώς ξεκούμπονε το φόρεμα. Πίσω από το παραβάν ακουγόταν ο Τζούλιαν να περπατά στο δωμάτιο, να μετακινεί κάτι, να βγάζει το φράκο. Ύστερα σιωπή. Η Βίβιεν φόρεσε το νυχτικό και κοίταξε το είδωλό της στο μικρό καθρέφτη. Το ύφασμα ήταν σχεδόν διαφανές, αγκάλιαζε τη σιλουέτα. Έδειχνε ευάλωτη, φοβισμένη. «Βίβιεν», ακούστηκε η φωνή του. «Είστε καλά?» «Ναι».
Πήρε βαθιά ανάσα και βγήκε πίσω από το παραβάν. Ο Τζούλιαν στεκόταν δίπλα στο τζάκι με ξεκούμποτο πουκάμισο. Μόλις την είδε, πάγωσε. «Είστε πανέμορφοι», ξεφύσισε. Η Βίβιεν πλησίασε, νιώθοντας την καρδιά της να χτυπά. «Αγχώνομαι», παραδέχτηκε. «Ποτέ δεν...» «Το ξέρω», της πήρε τα χέρια. «Κι εγώ αγχώνομαι και υπόσχομαι να είμαι τρυφερός. Υπόσχομαι πως αν νιώσετε άβολα, θα σταματήσουμε». «Είστε καλός μαζί μου», ψιθύρισε. «Είστε γυναίκα μου». Την τράβηξε πιο κοντά. «Η αγάπη μου. Πώς θα μπορούσα να μην είμαι καλός». Τη φίλησε και αυτό ήταν διαφορετικό από πριν, πιο αργό, βαθύτερο. Τη φιλούσε σαν να είχαν όλη την αιωνιότητα μπροστά τους. Τα χέρια του γλιστρούσαν στην πλάτη της, στα μαλλιά της, τρυφερά, προσεκτικά. Η Βίβιεν ανταπέβηδε το φιλί, νιώθοντας τον φόβο να υποχωρεί. Ήταν ο Τζούλιαν, ο άνθρωπος που αγαπούσε, που την αγαπούσε. Όλα θα πήγαιναν καλά. Τα κεριά έσβηναν όταν επιτέλους ξάπλωσαν στο κρεβάτι. Ο Τζούλιαν την κρατούσε στην αγκαλιά του, χαϊδεύοντας τα μαλλιά της. «Ευτυχισμένη?» ρώτησε χαμηλόφωνα. «Πολύ». Εκείνη χώθηκε στο στήθος του, ακούγοντας τον χτύπο της καρδιάς του. «Κι εσείς?» «Πιο ευτυχισμένος από όσα αξίζω». Τη φίλησε στην κορυφή του κεφαλιού. «Το ξεκίνησα ως εκδίκηση, ως τρόπο να αποδείξω πως δεν με νοιάζει και κατέληξα να βρω το νόημα της ζωής». «Μην υπερβάλλετε», χαμογέλασε η Βίβιεν. «Δεν υπερβάλλω», είπε σοβαρά. «Μου δώσατε αυτό που δεν ήξερα πριν. Ειλικρίνεια, κατανόηση, αγάπη χωρίς όρους. Με κάνατε καλύτερο. Κάναμε ο ένας τον άλλον καλύτερο», τον διόρφωσε. Εκείνος την έσφιξε περισσότερο. «Ξέρετε ποιο είναι το πιο παράξενο?» ψιθύρισε. «Αν η Ροζαλίντα είχε συμφωνήσει τότε στο χορό, τώρα θα ήμουν δυστυχισμένος. Θα ζούσα με μια γυναίκα που δεν γνωρίζω. Θα προσποιούμουν. Ενώ έτσι πήρα τα πάντα». «Όχι τα πάντα». Η Βίβιεν πέρασε το δάχτυλο στο στήθος του. «Όχι ακόμη διάδοχο», εκείνος γέλασε. «Υπομονή, υψηλοτάτη. Έχουμε μπροστά μας ολόκληρη ζωή». «Ολόκληρη ζωή», επανέλαβε εκείνη. Και αυτές οι λέξεις ακούγονταν σαν υπόσχεση. Το πρωί τους βρήκε στην αγκαλιά ο ένας του άλλου. Ο ήλιος χυνόταν από τα παράθυρα. Πουλιά τραγουδούσαν στον κήπο. Κάπου κάτω ακούγονταν οι φωνές των υπηρετών που άρχιζαν τη μέρα. Η Βίβιεν ξύπλησε πρώτη. Ήταν ξαπλωμένη, κοιτάζοντας τον κοιμισμένο Τζούλιαν. Το πρόσωπό του ήταν χαλαρό, γαλήνιο. Τα μαλλιά του είχαν ανακατευτεί, πέφτοντας στο μέτωπο. Έδειχνε νεότερος, πιο ανυπεράσπιστος. Πέρασε προσεκτικά το δάχτυλο στο μάγουλό του και εκείνος χαμογέλασε στα ύπνο του. «Ο άντρας μου», σκέφτηκε με θαυμασμό. «Αυτός ο άνθρωπος είναι ο άντρας μου για πάντα». Ο Τζούλιαν άνοιξε τα μάτια και έπιασε το χέρι της, φιλώντας την παλάμη. «Καλημέρα, Μαρκίσια Ουέστ». «Καλημέρα, Μαρκίσια Ουέστ». Έμειναν έτσι, χαμογελώντας ο ένας τον άλλον, σαν ερωτευμένοι ανόητοι. «Ξέρετε τι σκέφτομαι?» ρώτησε ο Τζούλιαν. «Το πρωινό?» Εκείνος γέλασε. «Όχι, αν και αυτό επίσης. Σκέφτομαι πώς θα διηγηθώ στα παιδιά μας την ιστορία του πώς γνωριστήκαμε». «Και τι θα πείτε?» «Πως ο πατέρας τους ήταν ένας ανόητος που παντρεύτηκε τη μητέρα τους από εκδίκηση, αλλά αποδείχθηκε ο πιο ευτυχισμένος ανόητος στον κόσμο». Η Βίβιεν γέλασε. «Κι εγώ θα πω πως η μητέρα τους ήταν ένα πρακτικό κορίτσι που συμφώνησε σε γάμο από συμφέρον και δεν το μετάνιωσε ούτε δευτερόλεπτο». «Τότε θα έχουμε δίκιο και οι δύο». Την τράβηξε πιο κοντά. «Επειδή και η εκδίκηση και ο υπολογισμός μας οδήγησαν στην αγάπη. Φιλούνταν ώσπου ο ήλιος έγινε πολύ λαμπερός και τα στομάχια τους θύμισαν το πρωινό. Ύστερα σηκώθηκαν, ντύθηκαν και κατέβηκαν κάτω, όπου τους περίμενε στρωμένο τραπέζι με ζεστή σοκολάτα, τόστ, αυγά και φρέσκα φρούτα. Ο Τζούλιαν κάθισε τη Βίβιεν στην κεφαλή του τραπεζιού. «Από εδώ και πέρα, αυτή είναι η θέση σας», είπε επίσημα. «Η κυρία του σπιτιού». «Και εσείς?» «Εγώ είμαι ευτυχής να κάθομαι δίπλα σας». Κάθισε στα δεξιά της. Έπαιρναν πρωινό, κάνοντας σχέδια για τη μέρα. Ο Τζούλιαν ήθελε να της δείξει το κτήμα, να τη γνωρίσει με τον διαχειριστή, να πάνε στο χωριό. Η Βίβιεν ήθελε να δει τον κήπο, να τακτοποιήσει τα πράγματά της, να γράψει γράμματα στους γονείς της. Συνηθισμένα σχέδια συνηθισμένων συζύγων. Και αυτό ήταν τέλειο. Το βράδυ κάθονταν στη βιβλιοθήκη δίπλα στο τζάκι.
Η Βίβιεν διάβαζε βιβλίο. Ο Τζούλιαν κοίταζε γράμματα από τον διαχειριστή. Η βροχή χτυπούσε τα παράθυρα. Ο άνεμος θρώιζε τα φύλλα στον κήπο. Βίβιεν. Εκείνος άφησε τα γράμματα. «Μπορώ να κάνω μια ερώτηση?» «Πάντα». «Μετανιώνετε έστω λίγο που με παντρευτήκατε?» Εκείνη άφησε το βιβλίο και τον κοίταξε. «Ούτε για ένα δευτερόλεπτο», είπε σταθερά. «Κι εσείς?» «Μετανιώνω μόνο για ένα πράγμα», πήρε το χέρι της. «Για ποιο?» «Που δεν σας συνάντησα νωρίτερα. Που σπατάλησα τόσο χρόνο κυνηγώντας μία ψευαίσθηση αντί να αναζητώ την πραγματικότητα». Η Βίβιεν έσφιξε τα δάχτυλά του. «Τότε δεν ήμασταν έτοιμοι. Εσείς δεν θα με προσέχατε και εγώ δεν θα ήμουν αρκετά γενναία για να θέσω όρους». «Ίσως», σκέφτηκε εκείνος. «Αλλά και πάλι θα ήθελα να έχω περισσότερο χρόνο μαζί σας. Μια ολόκληρη ζωή φαίνεται ανεπαρκής». «Τότε ας μη σπαταλάμε χρόνο». Εκείνη πλησίασε πιο κοντά. «Ας ζήσουμε κάθε μέρα σαν να είναι δώρο». «Σύμφωνη», την αγκάλιασε. «Κάθε μέρα, σαν δώρο». Κάθισαν έτσι, ακούγοντας τη βροχή και το τριζοβόλημα της φωτιάς στο τζάκι. Δύο άνθρωποι που άρχισαν ως συμφωνία, μα βρήκαν αγάπη. Και μπροστά τους υπήρχε μια ολόκληρη ζωή. Με χαρές και δυσκολίες, με παιδιά και γκόνια, με καυγάδες και συμφιλιώσεις, με ήσυχα βράδια δίπλα στο τζάκι και θορυβώδεις δεξιώσεις στο Λονδίνο.